Είμαι η Φύλλις Χρυσού, συγγραφέας και soul coach. Η συστημική αναδρομή είναι ένα μοναδικό προσωπικό μου σύστημα εκ των πνευματικών επιστημών του φωτός που πρεσβεύω. Πραγματοποιώ η ίδια το πνευματικό ταξίδι στο χωροχρόνο, πολυδιαστασιακός υπεραίνει αυτός, προηγούμενες ζωές, αλλά και στο μέλλον. Σε ένα τρανς ταξίδι, μέσω απομακρυσμένης προβολής, ακόμη και με ανοιχτά μάτια. Και παίρνω από το χέρι των ενδιαφερόμενων σε αυτό το θεραπευτικό συστημικό ταξίδι, όπου η ίδια πρώτιστα και ως προστατευτική ασπίδα αναβιώνω τους ρόλους των συμβαλωμένων μερών. Όχι όπως συνηθίζεται μέσω της ύπνωσης να καθοδηγείται να κάνει ο ίδιος το ταξίδι, με αποτέλεσμα να μπαίνει συχνά σε κίνδυνο να τραυματιστεί ψυχικά περισσότερο όταν εκτίθεται για παράδειγμα σε τραυματικούς θανάτους προηγούμενων ζώων κλπ. Δεν κινδυνεύει επίσης να καταληφθεί από οντότητες ενώ βρίσκεται ανοιχτός και ευάλωτος κατά την ύπνωση σε περιπτώσεις καθώς η υπόφυσή του κατά το ταξίδι είναι ανοιχτή και ουσιαστικά αφύλακτη. Οι δικλείδες ασφαλείας και σωστής γείωσης είναι υπαρκτές και σε άριστη συνεργασία με τον πνευματικό κόσμο. Ως πνευματικός διδάσκαλος πραγματοποιώ τη συστημική αναδρομή πρώτον ανασύροντας τη δική μου διδασκαλική υπεργνώση, δεύτερον σε επικοινωνία με τον πνευματικό κόσμο, ξεκινώντας το ταξίδι μας μέσα από την καρδιά του Θεού. Τρίτον, με πλήρη πρόσβαση στα πανσυμπαντικά αρχεία. Τέταρτον, με πλήρη πρόσβαση για ό,τι ζητήσω. Τα αποτελέσματα αυτής της συνεργασίας είναι θαυμαστά για την πανέτοιμη ψυχή που έχει κάλεσμα να λάβει μέσα από το δικό μου κανάλι υπηρεσίας προς το όλον φως, τις ψυχές, τη Θεία Οικονομία. Θεραπεύοντας το παρελθόν, θεραπεύεται το παρόν και το μέλλον αυτόματα. Επίσης, ο ενδιαφερόμενος έχει το προνόμιο να έρθει σε επαφή με αναλυθέτες διδασκάλους, αρχαγγέλους, επιλογής για διδασκαλία, θεραπείες και φυσικά με τον ανώτερο εαυτό. Επίσης, έρχεται σε εξηλαιωτική θεραπευτική επαφή με τις ψυχές που τον αφορούν στο χωροχρόνο. Τα μηνύματα και οι διδασκαλίες που μας δίνονται είναι εκπληκτικά, λυτρωτικά. Οι συνεδρίες εγγράφονται. Μπορεί ο ενδιαφερόμενος να τις ακούσει ανα πάσα στιγμή. Πάντα λειτουργούν στο εκάστοτε τώρα. Το δικό μου χάρισμα, σε συνεργασία με το όλον φως, πανδημιουργική αρχή, είναι για αρχή η ακριβής αποκάλυψη όλων των στοιχείων που μόνο ο ενδιαφερόμενος γνωρίζει, η αληθινή διασύνδεση με το όλον, το αληθινό αισθαντικό ταξίδι, η αληθινή κβαντική θεραπεία, με αποδείξεις ίασης από την επόμενη μέρα. Ζητάω και μου δίνεται ό,τι θέλω για την ψυχή που με εμπιστεύτηκε. Ό,τι ζητάω, το πνεύμα μου προσφέρει. Κύρια καθοδηγός ενέργεια θεραπείας και φώτισης είναι το Άγιο Πνεύμα και όλος ο πνευματικός κόσμος του φωτός φυσικά. Επίσης, πέραν των ανώτερων θεραπείων στο χωροχρόνο που λαβαίνουμε με τον ενδιαφερόμενο, προσφέρουμε ανώτερη πνευματική υπηρεσία όλοι μαζί με το πνεύμα, ως πραγματικοί εργάτες πολεμιστές του φωτός, άγγελοι της γης που είμαστε, στο όνομα του πλανήτη Γη και της ανθρωπότητας, οι οποίοι βρίσκονται σε μεταβατική κατάσταση ανάληψης του φως, ύστερα από χιλιετίες στο σκοτάδι. Εκατομμύρια αναλυθήσεις ψυχές ενσαρκωθήκαμε στην τρίτη διάσταση. Πολλές ψυχές όμως έχουν παγιδευτεί στον τροχό του κάρμα μεταξύ τρίτης και τέταρτης διάστασης. Και ως θεραπευτές, εισηγητές και διδάσκαλοι αφιχθήκαμε στον πλανήτη Γη για να συναντηθούμε με τις αδελφές ψυχές μας. Και σε αυτό τον τελευταίο κύκλο του πλανήτη Γη,
της τελευταίας απόλυτης κάθαρσης, ήρθαμε να θεραπεύσουμε αλλά και να θεραπευτούμε. Να εξηλαιώσουμε το κάρμα με σκοπό την απελευθέρωση και πραγματική ανάληψη ξανά πίσω στην πέμπτη διάσταση. Όλες οι ψυχές είναι καλεσμένες σε αυτό το τεράστιο κβαντικό άλμα. Ερχόμαστε από το μέλλον και πολεμάμε με σοφία και αγάπη. Έτσι και εγώ έφερα στην τρίτη διάσταση τις πνευματικές τεχνολογίες του φωτός, τα πνευματικά κλειδιά και εγχειρίδια. Ήδη εδώ και 12 γήινα έτη, με την Ακαδημία Ανάληψης 1111, μέσα από τα μυητικά σεμινάρια οντολογικής ολοκλήρωσης, μέσα από τις διαρκείς εμφανείς αναβαθμίσεις μας, μαγνητίζουμε και άλλες έτοιμες ψυχές γύρω μας, κερδίζοντας το εισιτήριο της επιστροφής μας στην εστία στην πέμπτη διάσταση, στις ψυχικές μας πατρίδες του όλου φωτός. Είναι τιμή μας να έχουμε υπάρξει ωφέλιμοι στην πολυδιαστασιακή μας αποστολή και παρουσία. Γνωρίζουμε ότι βρισκόμαστε στον ένα και αληθινό δρόμο που θεραπεύει, λυτρώνει και εξυψώνει την ύπαρξη. Σκοπός της ψυχής, η αληθινή οντολογική ολοκλήρωση και ασφαλής επιστροφή στην εστία. Η ανάληψη στην πέμπτη διάσταση είναι μια κατάσταση ύπαρξης η οποία ξεκινά αρχόμενα μέσα μας. Εγώ είμαι η αλήθεια, η οδός, η ζωή. Ιησούς Χριστός. Με αγάπη, Φίλης Χρυσού, Andromeda Galactica. Ήρης. Σημείωση. Κάθε συνεδρία είναι μοναδική και δεν μοιάζει με καμία άλλη. Παραθέτω αποσπάσματα συνεδριών εξαιρώντας το τεχνικό μέρος. Συστημική αναδρομή με τη Φίλης Χρυσού μαζί με την ΕΚ 5 Δεκεμβρίου 2024. Έχω μπει ήδη στην ενέργεια. Και εσύ? Είπαμε να διαλέξεις ένα διδάσκαλο για να δουλέψεις σήμερα. Δεν είναι η πρώτη σου συνεδρία. Και μου είπες ότι θα ήθελες να δουλέψεις με τον Αρώνης που έχει να κάνει με την 7η ακτίνα, την ακτίνα της Μοβ Φλόγας ή Όχρου Φλόγα Άγιου Γερμανού και Αρχάγγελου Ζατκιήλ. Επίσης, είναι τόσο ωραίο που δεν μπορώ να μιλήσω όταν μπαίνω σε αυτό. Πρέπει να μην μπω σε βαθιά τρανς για αρχή. Πότε δεν μπαίνω σε... Μάλλον να το πω αλλιώς, μπαίνω σε βαθιά τρανς και την ίδια ώρα είμαι εδώ. Είναι από τα πιο σπάνια αυτό, να το καταφέρεις. Λοιπόν, δεν με ρώτησες τίποτα για τα πρακτικά, το λέω. Δεν μου είπες τι θες να δουλέψουμε, αλλά εγώ πάντα σας λέω θέλετε να το βρούμε στην πορεία. Τι χρειάζεσαι τώρα, γιατί πολλές φορές μας ανησυχούν πράγματα που δεν μπορούμε να καταλάβουμε τι είναι, τι θέλουμε πραγματικά, γιατί μας ενοχλεί κάτι, τι μας συμβαίνει. Όπως έχουμε πει, ούτως ή άλλως μέσα στη διαδικασία θα κάνεις και τις ερωτήσεις σου. Θα σου πω εγώ, εντάξει. Χαίρομαι πάρα πολύ καταρχήν. Είναι το πιο ωραίο πράγμα που κάνω σήμερα μετά από άλλες εργασίες και πάντα χαίρομαι πάρα πολύ να κάνουμε συνεδρία. Μου κάνει και εμένα πάρα πολύ καλό. Είπαμε αν θέλουμε κλείνουμε μάτια, αν θέλουμε ανοιχτά. Στην αρχή μπορούμε να κλείσουμε τα μάτια και να οραματιστείς λοιπόν μια λευκή σφαίρα φωτός η οποία είναι στο μέγεθος και φάρδος των ώμων σου, πάνω από το κεφάλι σου, από πέμπτοδιαστασιακό φως που ηριδίζει, λευκό, εισπνοεί, εκπνοεί, το κατεβάζεις μέσα στο σώμα σου, κατεβαίνει μέσα στα ενεργειακά κέντρα και τα καθαρίζει,
εισπνοή, εκπνοή. Κατεβαίνει μέσα στα ενεργειακά κανάλια. Υπάρχει το δεξί, αριστερό και το κεντρικό κανάλι. Παρ' όλα αυτά έχει μια καθοδική πορεία, φτάνει στο ηλιακό πλέγμα, εισπνοή, εκπνοή. Εγώ γραμματίζομαι και σε βοηθάω να γίνει. Κατεβαίνει από το ηλιακό στην κοιλιά σου. Εγώ και με ανοιχτά τα μάτια μπορώ να σε σκανάρω αυτή τη στιγμή και βλέπω ότι αν βρίσκει κάποια εμπόδια. Κατεβαίνει στην κοιλιά, κάτω στο πρώτο κέντρο επίσης και το διώχνεις να φύγει κάτω στο έδαφος μέσα από τα πόδια σου και η γη το μετουσιώνει. Εισπνοή, μια πολύ μεγαλύτερη σφαίρα τώρα πάνω από το κεφάλι, μεγαλύτερη από το φάρδος των ώμων σου. Εισπνοή, εκπνοή. Τώρα σε λούζει αυτό το φως. Σε λούζει, περνάει μέσα από τα οστά σου, μέσα από το αίμα σου, μέσα από τη λέμφο, μέσα από τα όργανα. Βρίσκουμε τα όργανα σου και κάνω ένα γρήγορο σκάνινγκ και βλέπω τα όργανα σου, τον εγκέφαλο. Θέλουμε να δούμε γιατί ενοχλήθηκαν τα ούλα και τα δόντια το προηγούμενο διάστημα. Είναι καλό αυτό να δούμε γιατί. Και αν γίνεται φυσικά να στείλουμε ενέργεια σε αυτό. Κατεβαίνουμε στο λαιμό. Έχεις ηρεμήσει πολύ περισσότερο. Στο λαιμό έχεις κάτι. Είπαμε, είχες θηροειδή. Όχι εσύ. Κάτσε να δω λίγο. Κοιτάω λίγο δεξιά, αριστερά. Το κοιτάω λίγο, περίμενε. Ωραία. Στο λαιμό έχεις ένα ακόμα πράγμα που θες να το βγάλεις από μέσα σου. Είναι το τελευταίο, είναι μαύρο, αλλά λίγο. Είναι ένα τελευταίο, είναι σαν να λες αυτό θέλω να το βγάλω, θέλω να σου το πω. Παράδειγμα, να το πεις, να το δηλώσεις, να το ακούσει αποσιοποιητικά. Μετά θα δούμε. Άστο αυτό, το κρατάμε. Πάμε παρακάτω, βλέπουμε την καρδιά, καλά είναι η καρδιά. Το ηλιακό, όλα καλά. Εντάξει, δεν έχεις τώρα τόσα κρατήματα. Είσαι πολύ καλύτερα από άλλες φορές. Την κοιλιά. Καλά είσαι. Καλά τα βλέπω τα κέντρα σου. Μόνο στο λαιμό είδα. Και να δούμε λίγο εδώ, στη γνάθο, ας πούμε. Αλλά αυτό θα δούμε από πού προέρχεται. Τι χορδί χτυπήθηκε για να έχεις ενόχληση. Δεν είναι μόνο μια παθολογία, καταλαβαίνεις, ή ένα μικρόβιο ή να πονέσει το δόντι, γιατί είναι και άλλα πράγματα. Θα δούμε. Είναι η πατρική σου οικογένεια, βλέπω εδώ. Τα δόντια είναι σαν να είναι οι κολόνες. Οι κολόνες του οικοδομήματος της οικογένειας και οι πρόγονοι. Είναι οι πρόγονοι. Θα δούμε τώρα γιατί η προγονική σου γραμμή θέλει κάτι. Ζητάει μέσα από σένα. Κρατάμε και αυτό, εντάξει. Είδες ότι με ανοιχτά μάτια βλέπω πράγματα. Δηλαδή τώρα, γιατί προσπαθώ να κάνω κανάλι πιο πολύ με ανοιχτά μάτια, γιατί μου αρέσει κιόλας. Λοιπόν, και για το βαθύ διαλογισμό μπορώ να το κάνω πλέον. Αλλά εσύ θέλω να το κάνεις όπως αισθάνεσαι. Όταν θα σε βάλω στο μεγάλο διαλογισμό. Λοιπόν, βρισκόμαστε λοιπόν, άλλη μια σφαίρα θέλουμε, πολύ μεγαλύτερη, να σκάσει σαν καταράχτης από πάνω σου, με μια εισπνοή, είναι πολύ μεγάλη, τεράστια, πάνω από το σπίτι και θα καθαρίσει και το σπίτι μαζί. Εισπνοή, εκπνοή, σκάει πάνω από το κεφάλι σου και ρέει και παρασέρνει μαζί ό,τι δεν χρειάζεσαι. Παίρνει μέσα από το χώρο και από το σπίτι διάφορα πράγματα και καταραίουν κάποιες σκοτεινές παλιές ενέργειες μαζί και τα παίρνει. Τα ρίχνει κάτω στη γη μέσα από τα πόδια σου και η γη τα μετουσιώνει πάντα για το φως. Και τώρα είσαι έτοιμη για να μπούμε σιγά σιγά στη σύνδεση με το όλον φως στην καρδιά του Θεού και εδώ επικαλούμαστε το όλον φως. Σε κάποια σημεία αποκρύπτεται τεχνικό μέρος των συνεδριών. Νιώθουμε και καταλαβαίνουμε ότι δικαιούμαστε και είμαστε ευγνώμονες, απεριόριστα ευγνώμονες και ταπεινοί μπροστά σε αυτό το θείο δώρο που μας δίνεται. Να μπορούμε να θεραπεύσουμε στο χωροχρόνο το κάρμα, τις γενεαλογικές γραμμές, τα γενεαλογικά δέντρα,
τις προηγούμενες ζωές, ακόμα και τις επόμενες αν χρειαστεί. Θεραπεύοντας το παρελθόν, θεραπεύεται το παρόν και το μέλλον. Τώρα μιλάω ανάλογα με την τρανς που έχω μπει. Είμαι σε σύνδεση ούτως ή άλλως. Και τώρα λοιπόν, οραματίζεσαι τον υπέρλαμπρο αυτό ήλιο πάνω από τις υπάρξεις μας, που είναι η καρδιά του Θεού, η οποία είναι ένας τεράστιος μαγνήτης που μας έλκει. Όμως αυτή τη στιγμή, αν και ο Θεός βρίσκεται στο κέντρο της πανδημιουργίας, εμείς θα οραματιστούμε ότι είναι από πάνω μας, γιατί μας βοηθάει αυτό. Ούτως ή άλλως, γιατί η έλξη του φωτός γίνεται από την κορυφή του κεφαλιού και για να μπει στην καρδιά, η οποία είναι το δοχείο, το δισκοπότηρο της αγάπης και του φωτός ως μία κοσμοουσία, μόνο μέσα από την αγάπη και από την καρδιά έρχεται η φώτιση που χρειαζόμαστε και τα θεία δώρα, η θεία πρόνοια, η θεία χάρις, το Άγιο Πνεύμα, με το οποίο δουλεύουμε εμείς, η ομάδα μας Ακαδημία Ανάληψης 11-11 όλα αυτά τα χρόνια. Και χαίρομαι και εγώ οι φίλοι που έχουμε αυτή τη μεγάλη αγκαλιά, ο ουρανός και η γη, η πνευματοποίηση της ύλης, η εκπλήρωση της αποστολής μας έκαστου και της ομάδας μας, ψυχικής ομάδας, και όπου βλέπουμε να εκπληρώνονται πραγματικά οι θεραπείες και να βλέπουμε αποτέλεσμα και εξέλιξη μεγάλη στη ζωή μας. Και τώρα εσύ είσαι έτοιμη να δεχτείς και να συνδεθείς μαζί μου και εγώ μαζί με την ακτίνα που κατέρχεται. Βλέπουμε να κατέρχεται η ακτίνα, κάνουμε μια εισπνοή και με μια εισπνοή τη βοηθάμε να κατέλθει. Είναι πάρα πολύ ωραία, έτσι λευκόχρηση, ρυδίζουσα στην περιφέρειά της, φαρδιά, ακτίνα. Και με μια εισπνοή και εκπνοή ορμάμε και βουτάμε προς τα πάνω. Βουτάμε, μπαίνουμε μέσα, σαν μικρές φυσαλίδες, μέσα στη μικρογραφία που είναι το νερό στο καλαμάκι, όπως το ρουφάμε, ή το αναψυκτικό, και όπως ανεβαίνει ή κατεβαίνει το νερό μας στο καλαμάκι, είμαστε αυτές οι μικρές φυσαλίδες. Φαντάσου τη μικρογραφία, έτσι είμαστε μέσα. Έχουμε μπει λοιπόν και έχουμε πιάσει μια θέση σε αυτή την υπέροχη ατραπό, στον καταράχτη της αγάπης και του φωτός που ρέει προς τη δική μας τρίτη διάσταση, προς την διαδικότητα. Είμαστε μέσα και με μια εισπνοή και εκπνοή κατεβαίνουμε όλοι μαζί, εγώ και εσύ για την αρχή, και γύρω μας βλέπουμε αγγέλους να συνοδεύουν έξω από την ακτίνα και μέσα από αυτή μπαίνουν, βγαίνουν, επιτηρούν διάφοροι επιτηρητές. Κατεβαίνουμε στην εγώιμη παρουσία που είναι η έκτη σφαίρα, η μεγαψυχή σου που βρίσκεται στην έκτη σφαίρα, από την οποία γεννήθηκαν και άλλες σπινθήρες, μεγασπινθήρες, οι οποίοι γεννούν άλλες σπινθήρες, οι οποίοι βρίσκονται προς εξέλιξη στους κόσμους. Και όπως είπαμε, εμείς κοιτάζουμε ένα από τους 12 σπινθήρες της εγώιμη παρουσία σου, ο οποίος διαιρεί και άλλους, και αυτή τη γενεαλογική γραμμή λοιπόν ακολουθούμε αυτή τη στιγμή, για να ακολουθήσουμε τους εαυτούς σου σε κάθε διάσταση, και μετά να δούμε αυτό το δικό σου, αυτό το κλάσμα το οποίο ενσαρκώθηκε στη γη από την πέμπτη διάσταση, που ο πεπνοδιαστασιακός σου αυτός έστειλε εδώ. Θέλουμε αυτό να δούμε, τι έχει κάνει στον χωροχρόνο, τι άλλα πράγματα πρέπει να δούμε μαζί του, γιατί σε κάθε συνεδρία βρίσκουμε διαφορετικές ενσαρκώσεις, παρουσίες κλπ. Που αφορούν σε σημερινά θέματα που προκύπτουν. Κάθε φορά λοιπόν στη ζωή προκύπτει και κάτι διαφορετικό. Και τότε ανοίγουν και λάμπουν σαν φώτα, ανάβουν κάποιες ζωές τις οποίες επισκεπτόμαστε για να δούμε τι έγινε, πώς και έτσι, πώς από εδώ. Στην εγώιμη παρουσία λοιπόν μας επισκέπτεται ο ανώτερος εαυτός σου. Εδώ σήμερα έρχεται μια γαλάζια και κίτρινη, πολύ ωραία και λευκή, πολύ ωραία σαν κορδέλα που ανεμίζει, έρχεται, προσγειώνεται, σε τριγυρίζει γύρω σου αυτή η τριπλή, σαν φλόγα, σαν κορδέλα, πάρα πολύ ωραία ενέργεια. Μια στιγμή να εστιαστώ καλύτερα, να τη βλέπω, γιατί εγώ
Όταν κάνω τον οραματισμό, έτσι μπορώ να βοηθήσω. Γι' αυτό και κάθε θεραπεία την κάνω. Δεν τη λέω, την κάνω μαζί τους. Και κάθε τι που λέμε, το βλέπουμε και έτσι καθορίζεται και υπάρχει. Έτσι είναι υπαρκτό. Όταν βάζω εγώ συνειδητή, οραματική και συναισθηματική ενέργεια και το υλοποιώ μέσα από το κανάλι μου για να γιωθεί και σε αυτή τη ζωή εδώ. Και έτσι λοιπόν βλέπω να προσγειώνεται μπροστά σε αυτή η ακτίνα και να έρχεται ένας πανύψηλος, πολύ όμορφος. Αυτή τη φορά έρχεται ένας γαλαξιακός άγγελος που φοράει, δεν μπορώ να το εξηγήσω, έχει πάρει το ανθρώπινο σώμα. Έχουμε πει ότι στο έκτο πεδίο δεν υπάρχουν μορφές. Είναι το πεδίο της μη μορφής, ωστόσο για μας υπάρχει. Για να μπορούμε να συνεννοηθούμε, ας πούμε. Και έρχεται και φοράει, ξέρεις, και ένα εφαρμοστό σαν κράνος στο κεφάλι και στο πρόσωπο. Είναι όλο σαν να φοράει μια προστατευτική μεμβράνη, γαλάζια, ασημένια, κίτρινη και λευκή. Έχει μια ωραία... Το κίτρινο και το λευκό είναι πάνω από το μέτωπο και πάνω και προς τα πίσω μια γραμμή. Μπροστά και πίσω από το σώμα έχει αυτή τη φωτεινή γραμμή. Δηλαδή στη μέση του σώματος που είναι τα ενεργειακά κέντρα έχει το λευκό, το κίτρινο, δεξιά αριστερά γαλάζιο και ασημή. Είναι σαν μια πολύ ωραία γαλαξιακή στολή. Ξέρεις, η γαλαξιακή είναι στο 5ο επίπεδο, αλλά αυτός ο άγγελος έρχεται για να σου δώσει με τη μορφή που θα πάρει και ανοίγει και φτερά ένα μήνυμα για να μας δείξει κάτι. Έρχεται λοιπόν και παίρνει αγκαλιά αυτή τη στιγμή, με μια εισπνοή και εκπνοή σε αγκαλιάζει. Είναι πολύ ψηλός, αλλά έχεις ψηλώσει και εσύ εδώ. Εδώ εσύ φοράς τα λευκά σου ρούχα, τα καλά σου. Σε γυρίζει τα φτερά του και σου δίνει με τα φτερά μια επίσης αγκαλιά, τα οποία γίνονται ροζ, λευκά, έχουν άστρα, αστερόσκονη. Μου αρέσει πολύ αυτό που βλέπω. Και τα τεινάζει πάνω σου, ξέρεις, με πάρα πολύ γρήγορες συντονίσεις και γεμίζεις από αυτή την αστερόσκονη. Με έχει πάρει και εμένα δηλαδή αυτή η ενέργεια και είναι τόσο ωραία. Σου κάνει αυτό το δώρο, σου βάζει στην πλάτη δύναμη και ενέργεια πολύ, και όπως το τεινάζει δίνει και σε μένα λίγο στη σπονδυλική στήλη. Λέει πάρε και εσύ. Λέω ευχαριστούμε. Ο δικός μου ανώτερος αυτός επιτηρεί δίπλα μου. Παίρνει λοιπόν, σε αφήνει τώρα σιγά σιγά και λέει θέλω να με ακολουθήσετε σε αυτό το ταξίδι, αφού με εμπιστεύεστε λοιπόν, και μας δείχνει λοιπόν τη φωτεινή σφαίρα που βρίσκεται σε αυτό το χώρο που μοιάζει με ένα κόκπιτ, με ένα πιλωτήριο ενός πεμπτοδιαστασιακού σκάφους. Είναι ο ιδές όλο μέσα, όλο φως, και λέει ακουμπήστε όλοι το δεξί σας χέρι στη σφαίρα. Αυτή η σφαίρα όπως την ακουμπάμε ανάβει κι άλλο και το δεξί χέρι δίνει, δεν παίρνει, δίνει. Εδώ λοιπόν δίνουμε εμείς αυτά που θέλουμε, τα ερωτήματά μας, ακουμπάμε τη σφαίρα μαζί, βάλε το χέρι σου, κάνε συστημικά λοιπόν ότι ακουμπάς και εσύ όπως και εγώ, και βλέπουμε ότι τα δάχτυλά μας αγγίζουν τη σφαίρα και ηλεκτρίζονται, πάρα πολύ ευχάριστα όμως. Δίνουμε λοιπόν την πληροφορία, την παίρνει με το αριστερό του χέρι, ακουμπάει την κορυφή της σφαίρας σου, ανώτερο σε αυτό σου, βάζει και ο δικός μου το δικό του και ακουμπάνε τα χέρια τους και οι δύο ακουμπάνε το αριστερό τους χέρι. Είναι πολύ όμορφη κίνηση. Έχουν υψώσει λοιπόν και οι δύο τα αριστερά χέρια και κάνουν μια ωραία χορευτική κίνηση και μετά έρχονται και οι δυο ένας απέναντι στον άλλον, κατεβάζουν τα χέρια και ανταλλάσσουν πληροφορίες μέσα από τα μάτια τους, τα οποία έχεις δει πως φωσφορίζει το μάτι της γάτας και κάπως στο πλάι όταν την κοιτάς και είναι λίγο ιδιαίτερο ο φόσφορος. Αυτό ακριβώς κάνουν, ανταλλάσσουν τις πληροφορίες για να πάρουμε κατευθύνσεις τηλεπαθητικά και έχουν ήδη επικοινωνήσει αυτή τη στιγμή και ό,τι χρειαστούμε. Εμένα μου έχει δώσει αυτή τη στιγμή το δικό μου μήνυμα ο δικός μου, ξέρω τι πρέπει να κάνω, σαν εικόνες τα βλέπω, δεν χρειάζεται να πω. Θα σου πω τώρα για τη δική σου εξέλιξη.
Προχωράμε λοιπόν. Μας παίρνουν από το χέρι και λένε πάμε για ένα ταξίδι όλοι μαζί. Και θα περάσουμε στην 5η διάσταση. Μπαίνουμε όλοι στην ακτίνα του όλου φωτός και με μια εισπνοή. Και εισπνοή κατεβαίνουμε προς το 5ο επίπεδο, 5η διάσταση και σφαίρα είναι το ίδιο πράγμα. Κατεβαίνουμε λοιπόν στις κρυστάλλινες πολιτείες του φωτός, προσγειωνόμαστε και ακουμπάμε και δεν ακουμπάμε. Κάτω είναι ένα διάφανο κρυστάλλινο, δεν μπορώ να το εξηγήσω. Εδώ είπαμε ότι είναι το ήχος και φως επίσης. Τα πάντα είναι δονήσεις, ήχοι, μουσική, χρώματα και αλλαγή αλλάζουν τα πάντα σαν καλλιδοσκόπιο. Και εκεί που εστιάζεται λοιπόν η συνείδηση, εκεί μορφοποιεί. Και μας λένε ότι τώρα είναι ώρα να υλοποιήσετε το δικό σας ναό σήμερα. Λέω τι? Εγώ έβγαλα ρουμπινή ενέργεια, κατευθείαν είδα ρουμπίνη. Εσύ τι ενέργεια θες να βάλεις, τι χρώματα? Ροζ. Ωραία. Και γαλάζιο βάζουμε. Και γαλάζιο θα έλεγα. Ωραία. Και βγάζει διάφορες ηρίδες αυτό από μόνο του. Όπως στη χρωματολογία είναι τα κύρια και συμπληρωματικά χρώματα και κάποια που δεν τα έχουμε εδώ. Δημιουργήσαμε λοιπόν αυτή τη στιγμή ένα λουλούδι. Απίστευτο, είναι σαν κρίνος προς τα πάνω. Και είναι κόκκινος κρίνος λοιπόν, με κόκκινο, ροζ και γαλάζιο. Έχει πέταλα κόκκινα και γαλάζια και αλλάζουν συνέχεια οι χρώματα και ρυδίζουν. Στις άκρες είναι χρυσαφένια με απίστευτη χρυσόσκονη και στο κέντρο ο ναός έχει σαν να σιγοκαίει μια φωτιά από πάνω. Μπαίνουμε λοιπόν στο ναό μας, εισπνοή, εκπνοή, μπαίνουμε όλοι μέσα. Ξέρεις, εδώ είναι η πρώτη φορά που γίνεται αυτό, όπως κατάλαβες. Δεν έχει ξαναγίνει. Και εγώ είμαι συγκρατημένη και δεν θέλω να τσιρίζω και να φωνάζω και να λέω τι είναι αυτό, Θεέ μου. Είναι... εντάξει, είδα τι γίνεται εδώ μέσα. Εδώ έχει χερουβικούς φρουρούς. Τα χερουβίμ φυσικά και τα χερουβικά είναι πολύ ψηλότερα. Είναι στην ακτίνα του Θεού, στο 6-7. Αλλά εδώ γίνεται μια παραχώρηση για να πάρουν τη μορφή στο 5D. Εδώ λοιπόν η μορφή τους είναι, επειδή τα παρατηρούσα πάρα πολύ στην εκκλησία τελευταία, μας δίνεται ένα δώρο και λέει πάρτε να δείτε πώς είναι. Έχουν τα φτερά, ας πούμε, 2 προς τα πάνω, 2 προς τα κάτω, τους φθαλμούς, τους δακτυλίους, οι θρόνοι, οι κυριότητες, τα πολιώματα. Όλα αυτά όμως δεν έρχονται όπως είναι εκεί κάπως. Κάποιος δεν θα τα άντυχε να τα κοιτάξει και δεν μπορεί να τα κοιτάξει ούτως ή άλλως. Αλλά εδώ έρχονται λίγο πιο προσαρμοσμένα στις δονήσεις μας και λίγο πιο παραστατικά, με συμβολισμούς που αντέχουμε και καταλαβαίνουμε. Αυτά περιστρέφονται γύρω-γύρω από πάνω μας. Έχει ένα τεράστιο θόλο από πάνω. Από τέρμα πάνω κατεβαίνει η ακτίνα του Θεού φυσικά και κατεβαίνει στο κέντρο του ναού μας. Στο κέντρο έχει πάλι ένα απίστευτο λουλούδι που είναι τέρμα ανοιχτά τα πέταλα και αυτά γίνονται σαν καλλιδοσκόπιο, μπορώ να σου πω για να καταλάβεις. Μαζί με την ακτίνα του Θεού. Τα χερουβικά από πάνω ρίχνουν ακτίνες ακριβώς στο κέντρο που είναι οι στήμονες και στους στήμονες ανεβαίνουν κάποιες σαν κερές που είναι στήμονες. Αυτές οι στήμονες βγάζουν πάλι σαν τις κερές άλλους στήμονες οριζόντιους. Πώς ήταν οι κερές παλιά της τηλεόρασης, κάπως έτσι. Ναι. Πλησιάζουμε λοιπόν σε αυτό το λουλούδι. Οι στήμονες λοιπόν πετάνε ενέργεια σε εμάς, στις καρδιές μας και λέει κάνουμε το χαιρετισμό αμλά, το χέρι το αριστερό στην καρδιά και το δεξί πάνω. Και βγάζουμε λοιπόν τα χέρια κάτω, προσευχή πρώτα, τα αφήνουμε κάτω και οι στήμονες εκπέμπουν στις καρδιές μας την ενέργεια αυτή του ναού μας, εισπνοή. Εκπνοή, γεμίζουμε λοιπόν με αυτή την ενέργεια που είναι το κόκκινο, το ροζ, το γαλάζιο και πολλά άλλα και χρυσό έχει.
Γεμίζουμε λοιπόν τα σώματά μας εδώ, στη γη, όπως τα βιώνουμε στη γη, το νοητικό, το συναισθηματικό, το ενεργειακό, τα φορτίζουμε και το φυσικό. Και κάποια στιγμή λέω, θα μας πείτε που είμαστε? Λέει, κάτσε και δεν παρατήρησε. Λοιπόν, κοιτάμε γύρω μας, όντως υπάρχουν αγγελικά, αγγελογαλαξιακά όντα που φοράνε όντως κόκκινα πορφυρά. Λέει, πολύ καλά κατάλαβες, είναι ένας ναός που έχει να κάνει με την πορφύρα και την ίντιγκα, τα σπαθιά του Μιχαήλ που είναι το μπλε του πολεμιστή, το κόκκινο του πολεμιστή, το μπλε του δασκάλου, ίντιγκα, και να θυμίσω ότι η Άρια είναι του Αγγέλου. Τώρα το πήραμε αυτό το μήνυμα, τι ακριβώς είναι του Αγίου Πνεύματος η Άρια, αλλά και του Αγγέλου, που έχουμε πάρει τις μύσεις και είμαι η μοναδική που έχω αυτές τις μύσεις και τις προσφέρω. Λοιπόν, αυτό δεν το περίμενα, να πω την αλήθεια, αλλά είναι μια πιο ήπια μορφή, όπου μας λέει ότι εσείς μπορεί να περιμένετε εδώ ένα Μιχαήλ, ας πούμε, για παράδειγμα, αλλά τώρα λέει τη διδασκαλία θα πρέπει να την κάνετε εσείς. Και λέω, εγώ σε ποιον θα κάνουμε διδασκαλία? Λέει, ποιος το λέει? Εδώ έρχεται μία αντιπρόσωπος ιερέα με κίτρινα ρούχα. Είναι λίγο σαν Αιγυπτία, κίτρινη ενέργεια. Έρχεται μια στιγμή, καμία σχέση με την Ίσιδα και όλα αυτά. Είναι μια πολύ ανώτερη αγγελική ενέργεια, αλλά θηλυκή, δηλαδή είναι το ανώτατο ανάπτυγμα της Ίσιδος. Αν ήταν η Αθηνά, η οποία αναλήφθηκε και είναι στην 5η ακτίνα, η Ίσιδα έχει μια αναληφθήσα λοιπόν οντότητα, χρυσαφένια, πάρα πολύ ωραία, η οποία έρχεται. Θέλω να πάρω λίγο τον πίνακα που είναι από το δεύτερο βιβλίο μου. Τον έχω εδώ και μας δείχνει τις σφαίρες της πανδημιουργίας. Θέλω να δω λίγο την κίτρινη ακτίνα, να πάρω περισσότερη ενέργεια. Αυτή λοιπόν η ακτίνα είναι η δεύτερη ακτίνα. Καλύπτει το αστρικό και το γαλαξιακό. Είναι ο Τσοχάν, ο διδάσκαλος λοιπόν της 7ης ακτίνας, όχι της δεύτερης, δηλαδή αναλυθέντας διδάσκαλος είναι ο Λάντο. Η αρχάγγελη είναι ο Ζωφίλ. Οι αρχαίοι των ημερών, μεγάλες υπεροντότητες που εκπροσωπούν, το όνομά της είναι η σταθερότητα, αυτό που θα δουλέψουμε προφανώς. Ελοχήμ, θεία συμπληρώματα είναι Κασιόπια και Μινέρβα. Και η ποιότητα είναι η σοφία. Άρα σταθερότητα, σοφία κρατάμε. Και μετά το κόκκινο και το ροζ. Το κόκκινο είναι ρουμπινί χρυσό, είναι σίγουρα η ενέργεια του Χριστού. Ήταν η ακτίνα από την οποία ερχόταν ο Χριστός. Ο Χριστός έχει αλλάξει υπουργήμα τώρα, βρίσκεται αλλού, σε άλλη κατάσταση. Μετά την τελευταία του αποστολή, ενθάρκωση και θυσία του, έχει άλλη δουλειά. Δεν είναι στην 5η ακτίνα όπως νομίζουν κάποιοι. Έχει πάει αλλού. Όμως εννοείται ότι την ενισχύει. Αυτή τη στιγμή είναι κοκκινόχρηση. Έτσι εξηγείται. Λέει Νάδα Χριστός, Αρχάγγελος Ουριήλ, αρχαίοι των ημερών η Χάρις, Ελοχήμ και θεία συμπληρώματα Γαλήνη και Πασίφικα, το ίδιο σχεδόν είναι, και η ποιότητα είναι έλεος, διακονία, ευλάβεια και ιδεαλισμός. Και το γαλάζιο, τίποτα, το γαλάζιο είναι το μπλε. Πρώτο, Ελμορία, Αρχάγγελος Μιχαήλ. Είδες πόσο ωραία αποκαλύπτω και αποδεικνύονται όλα μέσα από τον πίνακα. Οι αρχαίοι των ημερών πίστη, Ελοχήμ, θεία συμπληρώματα, δηλαδή Ηρακλής και Αμαζόνα, που αυτοί γίνονται και αστέρες, ας πούμε, από εκεί ήρθαν τα ονόματα, από υπεροντότητες. Και η ποιότητα είναι θεία θέληση, πίστη, δύναμη. Ωραία, το αφήνω τώρα. Αυτό είναι στο δεύτερο βιβλίο, ο πίνακας.
Εγώ φεύγω από το νοητικό, δεν χρειάζεται να σκεφτούμε τώρα αυτά τις ποιότητες. Μπαίνουμε ξανά μέσα και λέω πώς θα μπορούσαμε να ονομάσουμε τον ναό, γιατί λέει είναι σε εσάς τώρα αυτό. Εμείς θα πρέπει να εδραιώσουμε, να κάνουμε τα εγγένεια του ναού αυτού. Είπαμε κρατήσου τώρα, γιατί και για μένα είναι πρωτοφανές αυτό. Εντάξει, είναι πρώτη φορά που το κάνουμε. Το μήνυμα είναι ότι υπάρχει ούτως ή άλλως αυτό, το έχετε, είναι δικό σας. Αλλά το ξαναεπανειδρύετε μέσα από την καινούργια σας επιφόρτιση με όσα έχετε καταφέρει στην ενθάρρυνση. Δηλαδή, κάνετε καινούριο, φτιάχνετε ανακαίνιση ουσιαστικά. Και είναι ο ναός της Θείας Ελπίδας, κάπως έτσι λέγεται, της Ελπίδας. Θεία Ελπίδα, δηλαδή, μεταφράζω, έχει να κάνει δηλαδή με την ελπίδα όταν η ψυχή ενσαρκώνεται στη γη, η ελπίδα να φωτιστεί ξανά και να ολοκληρώσει το σχέδιό της και να γυρίσει πίσω ολοκληρωμένη, ας πούμε, και να έχει βοηθήσει, να έχει προσφέρει. Η Θεία Ελπίδα, Θεία Ελπής, Θεϊκή, Θεία Ελπής λέγεται. Θεία Ελπής και τα ξύφη φυσικά είναι πνευματικά όπλα, δεν είναι καν όπλα, είναι εργαλεία, μας λέει. Τα ξύφη εννοείται ότι είναι εργαλεία. Όπλα είναι το πρώτο σίγουρα, η πορφύρα που βοηθάει να καθαρίσουμε τα καρμικά στο αστρικό, οντότητες, δαιμονικά κλπ. Όπως έχουμε πει, είμαστε ήδη το ξύφος οι ίδιοι μετά τις μοιήσεις, και όποιος είναι στην ομάδα μας έχει τις μοιήσεις αυτές, μέρος της δύναμής τους. Είμαστε το ξύφος, δεν χρειάζεται να κάνουμε ότι κρατάμε ένα σπαθί και να κόψουμε. Πλέον είναι, τα λειτουργικά αυτά είναι παλαιό τύπου. Εμείς είμαστε το ξύφος και με τη σκέψη μας και μόνο γίνεται αυτό που θέλουμε. Δεν χρειάζεται να παίρνεις και να κόβεις, εκτός αν κάποια στιγμή βάλεις κάποιον κάτω και κάνεις ενεργειακή θεραπεία και είσαι όμως full high definition, δεν μπλέκεις με reiki και αηδίες και είσαι full στη δύναμή σου για να μην κολλήσεις τίποτα. Και είπαμε δεν ξέρουν να κάνουν θεραπείες, παθαίνουν ζημιά οι άνθρωποι. Και αν θέλεις λοιπόν να το κάνεις, να το βιώσει πιο αισθαντικά ακόμα ο άλλος, μπορείς να δουλεύεις με τα χέρια σου πάνω του, με αναπνοές, με φύσιμα, με κίνηση γύρω του κλπ. Αυτά τα κάνουμε στα σεμινάρια ούτως ή άλλως. Άρα εδώ μπαίνουμε εμείς και λέμε είναι ο ναός της Θείας Ελπίδος. Ναι. Θέλεις εσύ να κάνεις, ορίστε, σου κάνει να κάνουμε διδασκαλία και θέλεις να κάνεις μια εισήγηση μέσα στην καρδιά σου, ανεπιτίδευτα. Γιατί αφού έχασες στο σεμινάριο το channeling με τον ενώτερο αυτό, την επικοινωνία, θα την κάνεις τώρα. Σε βοηθάω μέσα από το δικό μου κανάλι να κάνεις μια ωραία εισήγηση και να δεις, ας πούμε, τι κάνουμε εμείς σε αυτόν τον ναό. Πες 5 λόγια. Χωρίς σκέψη, απλά θα σου βγει από μόνο του. Τι είμαστε εμείς εδώ, τι κάνουμε και από το ναό αυτό τι προσφέρουμε όταν είμαστε στην 5η διάσταση, που είμαστε ήδη. Τα κομμάτια μας που είναι εκεί είναι αυτά που μας έστειλαν στη γη. Μπορεί να στείλουν τα κλάσματα. Πάμε. Να μην χάνουν την ελπίδα τους σε έναν σάρκος εδώ, να ελπίζουν πάντα και το καλύτερο ότι θα τα καταφέρουμε αυτό. Αυτό νιώθω. Ναι, αλλά και αυτό είναι. Όποιος εργάζεται στο ναό, τι στέλνει στους ενσαρκωμένους αδελφούς του κάτω, που είμαστε εμείς οι αδελφοί τους και θέλουν να μας βοηθήσουν όταν περνάμε δύσκολα. Τι στέλνουν μέσα από τη ρουμπινόχρηση και γαλάζια αυτή η φλόγα. Τι μας... Άρα η ελπίδα μου έρχεται να συμπληρώσω και να πω ότι έρχεται μέσα από την κάθαρση. Δηλαδή μας δίνουν και μας καθαρίζουν την καρδιά από τις φοβίες ή τις τοξικές σκέψεις και συναισθήματα. Και έτσι μπαίνει η ενέργεια της ελπίδας, η ροζ. Ξανακοιτάω λίγο το πίνακα με το ροζ. Μπορείς να φτιάξεις λίγο το μικρόφωνο, γιατί μία σ' ακούω βαθιά, μία σ' ακούω λίγο πιο... Αυτό είναι. Το μικρόφωνο. Ακούγεται. Δεν έχει μία σ' ακούω πιο βαθιά, μία σ' ακούω λίγο πιο... Δεν ξέρω αν αυτή η απόσταση. Δεν σ' ακούω πάντα καθαρά. Πιο κοντά. Δεν έχει να κάνει με αυτό που της εγγραφείς. Αυτό γράφει απλά τι λέμε. Είναι αυτό στο κινητό λοιπόν. Θα το φτιάξουμε.
Λοιπόν, το ροζ λοιπόν, ξαναλέω, έχει να κάνει με την αγάπη, τη συμπόνια. Παύλος Βενετός, διδάσκαλος, Αρχάγγελος Χαμουήλ, ναι, Ορίωνας Αγγελική, αυτό δεν ξέχασα να το πω. Και στο τέλος έχουμε και τον δικό σου δάσκαλο από την 7η ακτίνα, τον Αρώνης, Άγιος Γερμανός, Αρχάγγελος Ραθκιήλ, Αρχαίος ημερών Αμέθιστος, Ελοχήμ Θεία Συμπληρώματα Αρκτούρος Διάνα και ποιότητες θεϊκός νόμος στη Θεία Τελετουργία. Ψάχνω λίγο να βρω την ελπίδα, σε ποια ακτίνα είναι από περιέργεια. Η ελπίδα είναι στην 4η ακτίνα, Γαβρίλ, Σεράπιος διδάσκαλος, αγνότητα και αστρέα, τέχνη, αγνότητα, ιδιοφυΐα. Το κρατάμε και αυτό. Κλείνω μάτια. Σε αυτή την ιερία λοιπόν μπαίνω εγώ, η Αντρόμεδα Γαλάκτικα, ο εαυτός μου από την 5η διάσταση και μας δίνει μια διδασκαλία μαζί με την εκπρόσωπο ιέρια αυτή την χρυσή οντότητα και λέει, σαν να σου μιλάει η χρυσή αυτή η ιερία, λέει η Γαλάκτικα ότι μια στιγμή, γιατί αποσυνδέθηκα, θέλω να ξαναμπω, είδα κάτι και το χάσα. Τι θέλω να πω, δεν ξέρω. Πρέπει να μπω στη σύνδεση. Προσπαθώ λίγο, δεν θέλω να μπω στο νοητικό με τίποτα. 3, 2, 1. 5, 4, αυτό με βοηθάει. 3, 2, 1, συγκεντρώσου. Η Γαλάκτικα άκου τι λέει, ότι εμείς έχουμε, όπως είναι η Αμάλθεια με τους κρουνούς που ρίχνει αυτή την ευλογία, η Αμάλθεια τέλος πάντων μας δείχνει όπως είναι ο υδροχόος που έχει κρουνούς και χύνει το νερό στον κόσμο. Οι οντότητές μας επάνω έχουν κάποιους κρουνούς από αυτές τις ενέργειες της ελπίδας λοιπόν που τους ρίχνουν στο μονοπάτι μας. Θυμάσαι τα ψίχουλα του Κοντορεβιθούλη? Μας ρίχνουν λοιπόν σε κάποια σημεία που πηγαίνουμε σαν να λέμε βρήκα μια πηγή να πιω νερό για να ξεδιψάσω. Και βλέπω ότι έχουμε συναντήσει κάποιους ανθρώπους ή έχουμε πάει κάπου και ξαφνικά νιώσαμε μια αναλαμπή. Τελευταία ένιωσες κάποιες αναλαμπές ότι νιώθω καλύτερα τώρα, έτσι στα καλά καθούμενα. Αυτή είναι η βοήθεια που έχει ενεργοποιηθεί, γιατί είναι ενεργοποιημένη τελευταία αυτή η ενέργεια και εγώ το έχω νιώσει, φίλης. Μπαίνει ξανά η Γαλακτικά και συμφωνούμε ότι ξαφνικά νιώθουμε πολύ καλύτερα, έτσι απλά. Και αυτό είναι, λέει, γιατί έχουμε συντονιστεί όλο και περισσότερο προς το σχέδιό μας. Καταλαβαίνεις? Δηλαδή έχουμε πλησιάσει πολύ καλύτερα στο πραγματικό ψυχικό μας πλάνο και εσύ θα σου πει τώρα εσύ πώς σε βλέπει. Ενώ τον έβλεπες, λέει, το δρόμο, είναι αντί να σου μιλάει ο ανώτερος αυτός, σου μιλάει Γαλάκτικα εκεί πάνω και λέει έβλεπες, λέει, το δρόμο, την κεντρική λεωφόρο και ήσουν στους παραδρόμους συνέχεια, αλλά την έβλεπες τη λεωφόρο και έλεγες εντάξει μόνο, θα πάω τώρα, αύριο. Υποτιθέμενα χάθηκε πολύτιμος χρόνος, αλλά δεν χάθηκε χρόνος τη στιγμή που ανακάλυψες τη στιγμή που να το κάνεις. Όταν το έκανες δεν υπήρχε ουσιαστικά χρόνος, από τη στιγμή που έγινε σημαίνει πρώτο στάδιο αποστολής εξετελέστη, ότι βγήκες στη λεωφόρο. Όταν βγήκες στη λεωφόρο είδες ότι ξαφνικά ήξερες να οδηγάς σε τετραπλή ορίδα και λες τι έγινε, εγώ είχα μάθει να μην έχω αντανακλαστικά έντονα, να είμαι cool, να πηγαίνω αργά και τώρα ξαφνικά τρέχω
Και γιατί από πίσω τρέχουν κι άλλοι και ξέρω να αλλάζω λωρίδα στην κατάλληλη στιγμή. Σου λέει ότι τελευταία, λέει, άλλαξες λωρίδα την κατάλληλη στιγμή. Συμπεριφορικά, για να μην εμπλακείς, λέει, σε καταστάσεις. Άλλαζες λωρίδα. Συμφωνείς? Συμφωνώ. Και λες, τι εύκολο και απλό ήταν τελικά που δεν χρειάστηκε να μιλήσω και γιατί να μπερδευτώ και να μιλήσω και να μαλώσω, για παράδειγμα. Και άρχισες να το οικειοποιείς αυτό. Και λες, είναι μια πολύ ωραία τακτική, γιατί δεν θέλω πολλά λόγια. Και εγώ θα πηγαίνω από εκεί. Είναι σαν να εκτελείς την τακτική του παραδρόμου. Δεν χρειαζόταν να πεις πολλά, γιατί δεν συναντούσες πολλούς εκεί. Αλλά στον παράδρομο είχε παγίδες. Έτσι και σκάλωνες κάπου, σκάλωνες. Ενώ η λεωφόρος έχει φώτα. Έχει πολλά φώτα. Βλέπεις το κίνδυνο που έρχεται. Το βλέπεις μακριά. Αν έχει μείνει κάτι μες στον δρόμο, έχει σκάσει ένα λάστιχο από μια ταλίκα και είναι μες στον δρόμο, εσύ το βλέπεις. Ενώ στον παράδρομο είχε σκοτάδι και δεν έβλεπες. Ενώ φαινόταν ασφαλές, δεν ήταν τελικά. Και σε πήγαινε πολύ πίσω ο παράδρομος. Τώρα όμως στη λεωφόρο που τρέχεις κι εσύ και πας με τη ροή όλων, βλέπεις τα εμπόδια και λες, α, το βλέπω, έρχεται. Ώρα να το αποφύγω. Και αλλάζεις λωρίδα, κοιτάς πίσω στον καθρέφτη, κοιτάς, αν έρχεται κάποιος και αλλάζεις λωρίδα. Βγάζεις και φλάς. Αυτό είναι το καλό λοιπόν, ότι όταν βγήκες. Λες, τώρα δεν μπορώ να κάνω πίσω. Δείχνει λοιπόν ένα τούνελ, από αυτά τα μικρά τούνελ, όπως όταν παίρνουμε στην Αθήνα έχεις δει ένα μικρό, πριν τα πατήσια. Λοιπόν, εκεί λέει, ωραία, τώρα θα μπούμε σε μια πολύ πιο κατοικημένη, ας πούμε, περιοχή, για να φτάσουμε σε ένα σταθμό και ξέρεις, από το σταθμό μετά πας και αλλού, όπου θέλεις. Οπότε εσύ μας δείχνει εδώ η ζωή σου ότι είσαι λίγο πριν πας σε ένα κεντρικό σταθμό που θα αλλάξεις πορεία. Μας δείχνει λοιπόν ότι τώρα είσαι λίγο πριν να περάσεις αυτή τη γέφυρα, να μπεις λίγο από κάτω, δεν έχει σκοτάδι, κατευθείαν πάλι φως. Και τι βλέπω, ότι θα πας σε ένα σταθμό, τώρα μεταφορικά δες το, έτσι. Και εκεί λες, πρέπει να αλλάξω λεωφορείο, να αλλάξω όχημα δηλαδή. Εσύ οδηγούσες με το αμάξι σου και λες, τώρα θα αφήσω το αυτοκίνητο και θα πάρω ένα λεωφορείο. Πρόσεξε τα αυτά που σου λέω, είναι όλα πολύ σημαντικά. Και άρα παίρνεις ένα λεωφορείο που σημαίνει ότι θα έχεις πολύ λιγότερο κόπο εσύ και φύρα. Όπως είναι τα έξοδα για βενζίνη, αυτή είναι και η φύρα της ενέργειάς σου. Και λες, δεν με πάει το λεωφορείο καλύτερα. Και λες, πού να πάω, τι θέλω να κάνω, και λες, αυτή τη φορά θα το αφήσω λίγο έτσι, να δω από μόνο του τι θα έρθει μπροστά μου. Και λες, θα έρθει ένα λεωφορείο και θα το έχει στείλει ο Θεός αυτό το λεωφορείο. Και αυτό θα το πάρω. Και αυτό έχει να κάνει με τι θες πραγματικά. Αυτή η διαδρομή θα σε οδηγήσει σε αυτή που θες πραγματικά όμως στο μέλλον. Κατάλαβες? Δηλαδή είναι σαν να λες, εγώ θέλω να πάω εκεί, αλλά δεν μπορώ να πάω τώρα. Γιατί έτσι και έτσι και έτσι. Γιατί υπάρχουν άλλοι άνθρωποι γύρω μου και επηρεάζονται. Και εγώ δεν μπορώ απλά να κάνω ό,τι θέλω. Αλλά αν πάω εκεί, από εκεί και πέρα μπορώ να ενεργοποιήσω τις διαδικασίες. Εσύ μεταφράζεις τώρα μέσα σου, έτσι. Και αυτό μου δείχνει την κατάσταση που έχεις στο συζυγικό σου κομμάτι. Εντάξει. Φαίνεται εδώ ότι κάπως, εντάξει, είπαμε, ο καθένας είναι λίγο στα δικά του, έτσι δεν είναι? Φαίνεται έτσι. Δηλαδή είναι και έτσι και αλλιώς. Δείχνει δηλαδή ότι υπάρχει μια σύμπραξη, ούτε κρύο ούτε ζέστη, να το πω αλλιώς. Κανονικά δηλαδή, απλά δεν έχει αλατοπίπερο, να το πω αλλιώς. Σωστά? Ναι, δηλαδή λες, εντάξει, αφού είμαστε εδώ, αλλά κοιτάω και λίγο το δρόμο εγώ, να δω πού πρέπει να δω τη στάση μου, κατάλαβες, πρέπει να κατέβω. Αυτό. Και τι γίνεται, δεν θα κατέβεις εσύ κατευθείαν στην τελική στάση, θα πρέπει να αλλάξεις απλά λεωφορείο για την ώρα. Θα αφήσεις το αυτοκίνητο
Πρώτα ήσουν με τα πόδια, μετά πήρες αμάξι και τώρα θα πάρεις λεωφορείο. Με τα πόδια στον παράδρομο, με το αυτοκίνητο όταν μπήκες με τις συνεδρίες, με όλα αυτά πιο δυναμικά, στη λεωφόρο. Και τώρα που έχεις μπει στην Ατραπό, λες κάτσε να πάρω και ένα λεωφορείο. Δηλαδή τι κάνεις, τι σημαίνει το λεωφορείο? Ότι παραδίδεις την εμπιστοσύνη σου, έχεις πίστη στο σχέδιο και στην ανώτερη βοήθεια και λες ας με οδηγήσει και ο Θεός τώρα. Κατάλαβες τι κάνεις, δεν έχεις τον φόβο. Γιατί λες στην αρχή, όντως το πνεύμα, ξέρεις τι θέλει να δεις, είναι Αθηνά και χειρακίνη, να σε δει να κινείσαι, να ορμάς, πήρες τα αμάξι σου, πήγες στη λεωφόρο. Άρα, τώρα, λες εμπιστεύομαι πραγματικά πολύ περισσότερο το πνεύμα, γιατί είδες να γίνονται πράγματα, είδες αποδείξεις. Και λες ωραία, θα το εμπιστευτώ κι άλλο. Και λες θα πάρω το λεωφορείο του Θεού. Και αυτό κάπου θα με πάει, ξέρει που θα με πάει. Και για ένα διάστημα λοιπόν θα ταξιδέψεις χωρίς να έχεις φύγει πραγματικά. Δηλαδή δεν θα φύγεις για κάποιους να πούν ότι έκλεισες μια πόρτα. Δεν κλείνεις καμία πόρτα αυτή τη στιγμή, αλλά ανοίγεις μια πολύ διακριτική που δεν θα ενοχλήσει κανέναν όσο την ανοίγεις. Γιατί πηγαίνεις εκεί που θα σε πάει το πνεύμα τώρα. Αυτό μπορεί να είναι παράδειγμα, μπορεί να πηγαίνεις να βλέπεις το γιο σου, Κροατία είπαμε είναι, Σερβία, να τους βλέπεις, έχει κάνει την καριέρα του εκεί, μπορεί να πηγαίνεις και εκεί κάποιες φορές. Αυτό δείχνει ότι αυτό θα σου κάνει καλό αν πηγαίνεις όταν μπορείς και όταν πρέπει. Μπορεί και να κάνεις κάποια ταξίδια προς τα εκεί που θα σου κάνουν καλό, γιατί θα σε βοηθήσουν στο πνευματικό σου ταξίδι, όπως φαίνεται. Αυτά όμως δεν θα είναι επιβαρυντικά για κανέναν, θα είναι όμορφα. Δηλαδή θα είναι αναγκαία για όλους να βρίσκεστε. Πώς σου φαίνεται? Ναι, ισχύουν αυτά. Και για την πίστη που είπες, ναι, τα παρέδωσα με ωραίο τρόπο. Ναι, αυτό συμβαίνει και σου το αποκωδικοποιεί ο διδάσκαλος και ο δικός μου και ο εαυτός σου και όλοι μας εδώ. Λοιπόν, πάρα πολύ ωραίο δεν είναι αυτό που γίνεται? Τέλειο είναι. Είναι τέλειο αυτό που λες. Δηλαδή πόσο πιο ωραία μπορούν να στο δείξουν και να στο πούνε, αφού το βλέπουμε τώρα, μου το δείχνουν. Δεν μπορώ να σκεφτώ εγώ αυτό το πράγμα. Αυτό είναι η ζωή σου, είναι που βρίσκεσαι. Μας δείχνει λοιπόν εδώ ένα δρόμο με το γιο σου, το κορίτσι του, όλα αυτά. Υπάρχει ένα μέλλον εκεί. Δηλαδή όσο θα είναι εκεί ο γιος σου, υπάρχει κάτι ωραίο εκεί. Μπορεί να είναι και για σένα κάτι ωραίο. Δεν μπορώ να το εξηγήσω πώς. Να σε ρωτήσω κάτι. Πόσο καιρό, τώρα εγώ μπαίνω λίγο στο νοητικό, θα μπορούσα να το δω, αλλά καλύτερα να μου πεις. Πόσο καιρό βλέπεις να είναι εκεί ο γιος σου? Όχι περισσότερο από 3 χρόνια. Είναι ήδη πολλά, πίστεψέ μου. Για αυτό που λέμε τώρα εδώ. Κατάλαβες τι εννοώ? Για τον κύκλο επισκέψεων, για παράδειγμα, εντάξει. Πάρ' το έτσι. Αποκλείεται να μην πει μάνα έλα. Έτσι δεν είναι? Γιορτές, οτιδήποτε. Εντάξει, παιδιά είναι. Λίγο να είσαι δίπλα τους κάποια στιγμή. Θα έχετε πολύ καλή σχέση τους ή άλλους. Να σε ρωτήσω κάτι. Τα Χριστούγεννα θα πας? Όχι. Θα έρθει. Θα έρθει, μπράβο. Γι' αυτό είπα όχι, γιατί βλέπω άλλο πράγμα. Θα έρθει, ναι. Να σου πω κάτι όμως. Το επόμενο διάστημα φαίνεται ότι θα πηγαίνεις εσύ εκεί. Και εκεί κάπως είναι. Κάτι καλό υπάρχει. Νομίζω ότι εκεί θα βρεις ένα κομμάτι του εαυτού σου. Καλό. Κάτι έχεις. Υπάρχει ένα παρελθόν εκεί για σας. Δηλαδή μπορεί να έχετε ξαναζήσει στη Σερβία και να σας καλεί. Πώς νιώθει ο γιος σου εκεί? Νιώθει καλά? Τα εδάφη εκεί τον δέχονται καλά? Η χώρα του αρέσει? Γενικά του αρέσει, ναι. Οι άνθρωποι του αρέσουν πάρα πολύ. Ωραία. Αυτό είναι καλό. Αλλά ξέρεις τι μου παραξενεύει, ρε φίλες, ότι είναι ο πρώτος Έλληνας ποδοσφαιριστής που πήρε μεταγραφή στη Σερβία. Είναι ο πρώτος. Δεν το έχει πάει άλλος Έλληνας.
Τέλειο. Αυτό πώς το βλέπεις? Αυτό είναι ένα άνοιγμα. Γι' αυτό σου λέω ότι εγώ βλέπω ένα άνοιγμα εκεί πέρα. Αλλά βλέπω ένα άνοιγμα και για αυτόν και για σένα. Χωρίς υποσχέσεις. Ξέρεις, μπορεί να πας και απλά να σ' αρέσει η γη. Να σ' αρέσει το μέρος, να πας μια βόλτα, να πεις ένα καφέ, να γνωρίσεις ξαφνικά ανθρώπους. Μπορεί να σου κάνει τόσο καλό αυτό. Μπορεί να γνωρίσεις πραγματικά ανθρώπους εκεί. Να βρεθείτε σε μια συναισθίαση. Και αισθάνομαι ότι είναι μια δεύτερη πατρίδα εκεί πέρα. Απλά δεν ξέρω πόσο καιρό δηλαδή μπορείς να κάτσεις για να το δεις αυτό. Εκτός αν γίνει μέσα από τις επισκέψεις, από τη συχνότητα. Δηλαδή αν σου δοθεί ευκαιρία να κάθεσαι λίγο παραπάνω, χωρίς να ενοχλείς, κάτσε. Δηλαδή πήγαινε βόλτες. Κάτι έχει εκεί το μέρος για σένα. Ξέρεις ότι νιώθω πάρα πολύ ότι θέλω να πάω και να δω το παιδί. Σε καλή. Εννοείται. Αλλά θέλω να πάω. Θέλω πολύ να πάω. Κάτσε να κάνουμε μια αναδρομή τώρα, γιατί μου λέει κάντε μια αναδρομή. Κλείσε μάτια. 5, 4, 3, 2, 1. Πάμε στη Σερβία. Θέλω να δώσει πιο χρόνο όμως της Σερβίας. Όχι στο σήμερα. Καλά, κατάλαβα, το είδα. Άστο. Λοιπόν, στη Σερβία βλέπω κατευθείαν μια βασιλική. Μην γελάσουμε τώρα. Δεν είναι αυτά τα χαζά που λέμε είδαμε τον Κλεοπάτρα και τον Μέγα Αλέξανδρο. Βλέπω μια βασιλική σουίτα, κρεβατοκάμαρα που έχει αυτές τις καταπληκτικές μπαρόκο κουρτίνες από πάνω, από το κρεβάτι, όπως είναι τα ανάκτορα της Βερσαλίας, κατάλαβες. Λοιπόν, βλέπω κατευθείαν αυτά τα χρυσοπίκυλτα και τα κόκκινα πάνω από μια βασιλική κρεβατοκάμαρα. Πρέπει να ψάξουμε στο Google να δούμε την ιστορία του τόπου, να δούμε τα βασίλεια, εντάξει. Ας κάνουμε αυτό το πείραμα, γιατί εγώ έχω βρει δικιά μου ζωή έτσι. Την έχω κάνει αναδρομή και μετά το βρήκα στο διαδίκτυο. Που ήμουν ο υπότης της Ελιένορ της Εκουιτενίας στη Γαλλία. Και τα βρήκα στο διαδίκτυο. Εδώ βλέπω λοιπόν, έχουμε βρει και έναν Ασιάτη διδάσκαλο σε μια κοπέλα, ακριβές όνομα και το βρήκαμε στο διαδίκτυο μετά. Δηλαδή και λεπτομέρειες, που ένα σπάνιο όνομα, πού να το ξέρω εγώ τώρα αυτό, δηλαδή. Και τώρα εδώ τι βλέπω, αφού φεύγουν τις κουρτίνες από εκεί πάνω, ρίχνω τα μάτια κάτω. Βλέπω ένα... Λοιπόν, δίπλα στα διαμερίσματα του βασιλιά είναι της βασίλισσας, όχι πολύ κοντά. Περνάμε διαδρόμους, περνάμε μικρά δωμάτια, έχει δωμάτια, τι να σου πω τώρα, για σκεύη κλπ. Νυχτερινά σκεύη, κεριά. Προχωράμε, είναι το δωμάτιο της βασίλισσας και του μωρού, γιατί βλέπω ένα παιδμωράκι να τρέχει γυμνό από τη μέση και κάτω και να το κυνηγάνε, ας πούμε. Βασίλισσα, θέλω να δω εσύ τι κάνεις εκεί μέσα τώρα. Τι δουλειά έκανες εκεί. Όταν κάνουμε αναδρομή, ξέρεις τώρα, είναι λίγο ζώρικα για το κεφάλι μου, αλλά εδώ είμαι. Δεν θέλω ζέστη, την έβγαλα. Ζεσταίνομαι πολύ. Και εγώ με αυτή τη στιγμή. Υπομονή. Νερό. Ποιες? Βασιλική. Κρυστάλλινο ποτήρι, όχι από την κολονάτο. Ωραίο ποτήρι. Αναμνήσεις, ξέρεις. Να μην μας περιποιηθούμε λίγο. Αρέσουν πολύ αυτά τα ποτήρια όντως. Ναι, παιδί μου. Τέλεια. Πολύ Νερό πηγήσε, όχι έτσι να είναι. Δεν θα κάτσεις να το συστώ. Κάηκα. Είμαι τώρα στην αναδρομή με ανοιχτά μάτια. Πίστευτο, Λοιπόν, εντάξει. Σπάνια αυτά τα πράγματα. Μην τα πεις πουθενά. Λοιπόν, κλείνω λίγο τα μάτια. Είδα ότι μπορώ τώρα πρώτη φορά ανοίγω μάτια σε αναδρομή. Μπράβο μου.
ταπεινά το λέω, όχι παρσιακά, αλλά εντάξει, και την επιταχάραμε. Τρέχει το μωρό, έχει τις γκουβερνάντες, κρατάω λίγο τα μάτια ανοιχτά για να κάνω ξέσκηση. Βλέπω πίσω τα κάδρα που έχεις, μοιάζει, έχει και τέτοια κάδρα όπως αυτά που έχεις πίσω, στο χώρο. Κυνηγάνε το πιτσιρίκι, το διάδοχο, αγόρι είναι. Εσύ είσαι μία από αυτές που κρατάνε την κανάτα με το νερό. Γιατί τα βάζαν σε λεκάνη, τα πλένανε, ξέρεις. Και το μωρό ήταν τόσο μικρό, με σκάφη, με τέτοια. Είχαν κάτι μπάνια, ξέρεις, που ήταν ένα ολόκληρο δωμάτιο μπάνιο, ας πούμε. Ξέρεις, πλάτς τα νερά μέσα, με λούκια, με... Κάνανε ό,τι μπορούσαν και εκείνη την εποχή κι αυτοί. Κάτσε, τώρα εδώ περιπλέκει η ιστορία. Θέλω να δω αν είναι της Βασίλισσας ή καμιά σερωμένη στο παιδί αυτό. Θα πεις τώρα τι ρόλο παίζει, θα δούμε. Δεν θα ξεφύγω εγώ. Εγώ θα πάω εκεί που θα είσαι εσύ. Σε ό,τι σε αφορά. Αυτή η γυναίκα είχε κάτι σαν κρυφή εγκυμοσύνη, δηλαδή δεν ήταν ακριβώς, ίσως δεν ήταν δικό της το παιδί, γιατί δεν μπορούσε να κάνει και έπρεπε να εμφανίσουν ένα διάδοχο. Και πήραν ένα παιδάκι. Αυτό το παιδί το δώσει η κόρη σου. Είχες μια κόρη εκεί. Αυτό το παιδί είναι της κόρης σου το παιδί. Θεέ μου. Λοιπόν, είπανε θέλουμε μια φτωχή κοπέλα, θα της δώσουμε ό,τι χρειάζεται. Θα έρθει, θα μας κάνει παιδί. Εννοείται ότι ήταν το βασιλιά ο σπόρος, έτσι. Κατάλαβες τώρα. Εσείς δουλεύατε εκεί μέσα, στο παλάτι αυτό. Αλλά ήταν πολύ εντάξει. Δεν υπήρχε κακία, δεν υπήρχε βασανισμός. Ήταν καλοί όλοι μαζί σας. Και δεν περιμένανε να σηκώσετε κεφάλι και να φαρθείτε άσχημα ή να μετανιώσει το κορίτσι, γιατί πραγματικά το κορίτσι θα μεγάλωνε το παιδί του ίδια. Ήταν η γκουβερνάντα και αυτή. Καταλαβες, εσύ είσαι λίγο πιο μεγάλη σε ηλικία, η κόρη σου ήταν πια 17-18, έδωσε το παιδί και αυτό το παρουσίασαν ως δικό τους. Το καταλαβες. Άρα εσύ έχεις αφήσει απογόνους εκεί πέρα. Πώς κατάλαβες? Το κατάλαβες, ήταν το αίμα σου τότε εκεί και αφήσει απογόνους. Και αυτή η απόγονη, αυτό το παιδάκι, μάλλον ήταν ο γιος ο σημερινός. Αμάν. Γι' αυτό τον κάλεσε η Σερβία, καλά. Είναι πατρίδα του η Σερβία. Έχει γούστο. Τώρα δεν μπορώ εγώ να τα αντέξω αυτό, εντάξει. Δεν ανοίγω μάτια. Από όπου με βολεύει αποφάσιστα να το βλέπω. Γιατί βλέπω ότι μεγαλώνει, το παιδί μεγαλώνει. Τι κάνει? Έκανε σαν πόλο υπασίες. Δεν είναι πόλο, ήταν υπηκοί αγώνες, σπαθιά. Είχαν ένα άθλημα με σπαθιά πάνω στο άλογο και κάνουν, ας πούμε, μεταξύ τους, αλλά χωρίς να σκοτώνονται. Μεγάλωσε το παιδί αυτό. Λέω, αυτή η κόρη ποια είναι? Υπάρχει στη σημερινή ζωή σου αυτή η κόρη σου? Έχει γεννηθεί, λέει, στο συγγενικό σου περιβάλλον, αλλά δεν έχει πια σημασία τώρα. Δεν παίζει τόσο τεράστιο ρόλο στη ζωή σου. Μπορεί να είναι μια ξαδέρφη σου, αλλά έχετε ένα συμβόλαιο ώστε να μην έχετε περίεργο δέσιμο, καταλαβες? Και να λες τώρα, γιατί με έλκει τόσο πολύ αυτό το κορίτσι, αλλά δεν μπορώ να είμαι μαζί του. Μπορεί να μην τα πηγαίνεις καλά π.χ. με κάποιους συγγενείς και να έχουν μια κόρη. Λες, τι καλό κορίτσι είναι αυτό, γιατί να μην είμαστε πιο κοντά? Υπάρχει? Σκέφτομαι. Π.χ. ένας θείος να είναι λίγο πιο απομακρυσμένος και να έχει μια καλή κόρη και να λες, αχ μωρέ, έχουμε χάσει τόσο με αυτούς. Μπορούσαμε να γνωριστούμε καλύτερα. Αυτό πάλι το πάω, προχωράω η προηγούμενη ή επόμενη γενιά. Τώρα παίζονται οι γενιές, έτσι, μπορεί να ήταν και λίγο πιο πίσω. Δηλαδή να είναι όντως πιο πολύ μεγαλύτερη σου αυτή τη στιγμή. Πάει πίσω-πίσω, καταλαβες, δεν είναι απαραίτητα ο θείος ο σημερινός. Βλέπω ότι έχει ήδη κάνει ένα κύκλο αυτή η γυναίκα.
Αλλά δεν θέλω να πω αν ζει ή όχι, δεν παίζει ρόλο. Γιατί τώρα είμαστε με το γιο σου και με σένα. Εσείς οι δύο έχετε αυτή τη σημασία. Σε αυτή την ενσάρκωση, τώρα έχετε εσείς τον πρωταγωνιστικό ρόλο. Κατάλαβες? Εκείνη πήρε άλλο συμβόλαιο εκεί που ήταν. Και βλέπουμε λοιπόν εδώ ότι ουσιαστικά μεγαλώνεις το εγγόνι σου εσύ. Το οποίο είναι ο σημερινός γιος σου. Το κατάλαβες τώρα, έτσι? Για να μην μπερδευτώ εγώ τώρα, γιατί απορώ να βλέπω πώς τα βλέπω τις διακλαδώσεις. Αυτό το παιδί λοιπόν γίνεται ο πρίγκιπας. Μην του το πεις και καβαλείς το καλά με γιο σου, περίμενε. Ούτε στην έννοια ακόμα. Καλύτερα να μην της πεις τίποτα ακόμα. Θέλω να δοκιμάσεις δηλαδή κάποια στιγμή να πας εκεί και να δούμε. Όταν θα πας, θέλω να δω τι θα γίνει, πώς θα νιώσεις για το μέρος. Μπορεί να βρεις την ιστορία του τόπου, κάτι να δούμε, να το ψάξουμε. Έτσι λοιπόν αυτό το παιδί γίνεται ο μελλοντικός διάδοχος, γίνεται η στέψη κάποια στιγμή. Πάει σε μια πολεμική εκστρατεία νομίζω, αλλά δεν θα ζήσει, δεν θα γίνει ενήλικας μεγάλος ηλικιωμένος. Νομίζω ότι σε εκστρατεία θα φύγει αυτός. Σε εκείνη τη ζωή, όχι σε αυτή, μην τα μπερδεύουμε. Αλλά δείχνει ότι έφυγε πολύ γεμάτος, γιατί ήταν τεράστιο το... Αυτός ήταν πορωμένος με το στρατό, με τα άλογα, με το ξύφουστο, με την υποτική του... Είχε υποτικό βαθμό. Αλλά δεν ήταν και μικρός όταν έφυγε. Δηλαδή πήγαινε σε, πώς θα το πω, ταξίδια, όχι μόνο πολεμικά ή για να στηρίξει άλλη χώρα, κάτι τέτοιο. Πήγαινε, γενικά ταξίδευε, έφευγε. Εκεί κλείνω λίγο τα μάτια, θα να δω πώς έφυγε και γιατί. Ασθένησε, ούτε τον σκοτώσαν ούτε τίποτα. Απλά το πρώτο αστείο πράγμα ήταν να πάθεις μια αλλονοσία έτσι για πλάκα και να σε στείλει, κατάλαβες. Έφυγε από μια τέτοια ασθένεια, σαν πυρετό, όπως ήταν ο Αλέξανδρος υποτιθέμενα. Κάτι τέτοιο. Είχε έναν, πώς το πω, θείο, όχι αδελφό, θείο, που ήταν ο μικρότερος αδελφός του πατέρα του και ανέλαβε για λίγο το βασίλειο, αλλά ήταν πολύ μεγάλος σε ηλικία. Καταλαβες. Μετά δεν μας νοιάζει από εκεί και πέρα τι έγινε στο βασίλειο. Εσύ λοιπόν δείχνει εδώ ότι έζησες αρκετά χρόνια όμως μαζί του, καταλαβες. Έφυγε σαν να λέμε 55-60. Εσύ δηλαδή έζησες, πρώτα έφυγες εσύ και μετά αυτός, ούτε καν είδες ότι έφυγε. Καταλαβες. Το κατάλαβες πως ωραία έγινε. Αν ήταν 17 η κόρη, εσύ σου είδε μεγαλύτερη, για να γεννήσει το μικρό. Κατάλαβες πως πάει τώρα, ιεραρχικά, ηλικιακά. Δεν έζησες κανένα δράμα εσύ, τίποτα, δεν είδες τίποτα. Εσύ τον καλωσόρισες στην άλλη πλευρά. Απλά είχε ζήσει πολύ ωραία και πολύ έντονα. Και μάλιστα άφηνε πίσω του και αντιπροσώπους, δηλαδή δεν ήταν τίποτα στην τύχη του. Εγώ θέλω να δω αν είναι η Σερβία, αν είναι μια διπλανή χώρα, θα το κοιτάξουμε λίγο με τα βασίλεια εκεί πέρα. Γιατί τότε τα όρια δεν ήταν αυτά που είναι σήμερα, καταλαβες. Βλέπω εδώ ότι ένα κομμάτι της Σερβίας είναι και από δίπλα. Είναι αλλιώτικα τα σύνορα. Μπορεί να λεγόταν, θα δούμε έτσι, θα το ψάξουμε. Ποιο είναι λοιπόν το νόημα εκείνης της ζωής? Είναι ότι σας τραβάει και τους δύο αυτό το μέρος, αυτός ο τόπος. Και μάλιστα υπάρχει ένα μέρος που πήγαινες και προσευχόσουν, καθόσουν και ήταν τόσο όμορφο. Είχε ωραία δέντρα, είχε νερά. Εκεί έβρισκες την ηρεμία σου και μπορεί και να το βρεις και τώρα. Μπορεί να είναι αλλιώς τα νερά, μπορεί να είναι αλλιώς να είναι σημερινό πάρκο. Αλλά αλήθεια σου λέω ότι αυτό το μέρος υπήρχε και ήταν το ωραιότερο κομμάτι της ζωής σου εκεί. Αυτό είναι που ψάχνεις σήμερα. Το κατάλαβες τι ψάχνεις σήμερα? Ψάχνεις αυτόν τον κήπο. Αυτό τον κήπο ψάχνεις.
Και εσύ και εγώ και όλοι μας. Αυτό το κήπο που για λίγο μικρή νιώσαμε ότι ήμασταν κοντά στον κήπο μας και μετά ξέρεις η ζωή λίγο μας άλλαξε. Και λες, πού είναι αυτή η μαγεία, ρε παιδί μου, η παιδική μαγεία, όπως η μαγεία των Χριστουγέννων. Αυτή τη μαγεία λοιπόν που βίωνες εκεί, αυτό ψάχνεις και αυτό εκεί είχε ανοίξει ο δρόμος. Για κάποιο λόγο όταν πας εκεί θα πάρεις κάποιες πληροφορίες για σένα που θα σου κάνουν, θα κουμπώσουν πολλά πράγματα μέσα σου. Είναι σαν να ολοκληρωθείς περισσότερο ως οντότητα, ως γυναίκα, ως άνθρωπος, ως να κατανοήσεις το σχέδιο, τι θέλω να κάνω από εδώ και πέρα. Μπορεί να βρεις ανθρώπους εκεί ξαφνικά που ξέρεις, μπορεί να γνωρίσεις ανθρώπους και κάτι να σου θυμίζουν, κάτι κοινό να έχετε. Δεν είναι απίθανο. Ακόμα και για ένα καφέ αν πας ή για να πάρεις ψωμί. Καταλαβες. Γιατί βλέπω ότι εκεί πέρα είναι και σαν επαρχία εκεί που πήγε. Δεν είναι και τόσο... Εγώ βλέπω ότι δεν είναι... Έχει και λίγο πιο... Μπορείς να είσαι και... Όχι απόλυτα μέσα σε μια μεγάλη πόλη. Είναι και πιο δίπλα, πιο... Δεν είναι μέσα στο Βελιγράδι. Είναι σε μια πόλη έξω από το Βελιγράδι. Είδες που το είδα. Αυτό βλέπω ότι είναι σαν μικρότερη πόλη. Δεν είναι ζούγκλα. Είναι ωραία. Έχει φύση πράσινο, πολύ πράσινο. Όντως έχει πολύ πράσινο εκεί. Εκεί είναι. Εκεί δηλαδή δεν πας μόνο στο μάρκετ για ψώνια. Εκεί πας και στο φούρνο της γειτονιάς. Το καταλαβαίνεις. Τα έχει αυτά όλα. Εκεί πέρα είναι που θα ακούς τη γλώσσα και θα λες αυτή τη γλώσσα την ξέρω. Κάπως έτσι. Λοιπόν εσύ όταν θα πας εκεί με το γιο σου θα νιώσετε καλά. Επίσης και η Έννη θα είναι μια χαρά μέσα σε αυτό. Είπα το όνομα, δεν πειράζει. Δεν την ξέρει κανείς αν κάνουμε δημοσίευση της συνεδρίας. Εδώ λοιπόν θέλει ο εαυτός σου εκείνης της εποχής να σου δώσει μια θεραπευτική ευλογία και να σου μιλήσει. Θέλεις? Φοράς έτσι, ξέρεις, ωραία εκείνα τα ρούχα, πολλά υφάσματα ρε παιδί μου, ξέρεις. Και λες εσύ στον εαυτό σου εκείνης της εποχής στο σήμερα. Λες εγώ μπορεί να έπλαινα πολλά ρούχα, μπορεί να καθάρισα το βασίλειο, αλλά ήμουν πάρα πολύ ευτυχισμένη γιατί δεν ήθελα και κάτι άλλο τότε στη ζωή. Και επειδή εγώ δεν ζητούσα το παραπάνω, αυτό μου αναγνωρίστηκε λέει και με αντάμυψε, λέει ο βασιλιάς τότε. Μας έδωσε λέει πάρα πολλά περισσότερα από ό,τι φανταζόμασταν. Δηλαδή, επειδή δώσαμε και ένα παιδί στο βασιλιά, λέει, μας έδωσε χρυσό, αλλά ήξερα ότι δεν θα φύγουμε. Ήξερα ότι θα είμαστε εκεί δίπλα του. Και δεν φύγαμε από το βασίλειο, δεν πήγαμε έξω για δικά μας σπίτια. Ό,τι ώρα θέλαμε, λέει, αν γινόταν ένα μπαμ στο βασίλειο, μπορούσαμε να φύγουμε, να ζήσουμε μόνοι μας. Αλλά εμείς μείναμε. Εσύ δηλαδή έφυγες από εκεί. Και λέει ο εαυτός σου ότι εσύ, λέει και εγώ, δεν χρειαζόμαστε πάρα πολλά. Γιατί έχουμε πολλά κοινά ως χαρακτήρες. Έχεις τον ίδιο χαρακτήρα με εκείνη τη ζωή. Και απλά, για να δούμε λίγο τη συζυγική ζωή που είχες τότε, πάλι είχες έναν άνθρωπο που ήταν έτσι, υπήρχε δεν υπήρχε, κάπως. Εσύ είχες το δικό σου δρόμο. Κατάλαβες, δεν είχες κοινό δρόμο με έναν σύντροφο. Να πεις ότι ήταν μια αδελφή ψυχή, wow. Η αδελφή ψυχή σου ήταν η κόρη σου, το εγγόνι σου. Καταλαβες. Ήταν ο εαυτός σου. Είχες ανάγκη πάντα από ζωή σε ζωή να φτιάξεις εσένα. Αλλά επειδή λέει υπηρετούσες κάποιους, πάντα βοηθούσες. Έχανες πολύ σημαντικά πράγματα από τον εαυτό σου. Από στιγμές, αλλά εκεί λέει παρόλο το τρέξιμο, λέει κατάφερνες. Πήγαινες λέει έξω στα παζάρια, στους πάγκους, να ψωνίσεις και έπαιρνες λίγο χρόνο για σένα και περνούσες από το πάρκο, αυτό το όμορφο μέρος με την πηγή, με λίμνες, με νερά και προσευχόσουν, καθόσουν για λίγο. Δεν φορτωνόσουν εσύ τα ψώνια, έπαιρνες άμαξα, έπαιρνες αυτούς που είχαν άλογα και άμαξες και τα φορτώναν αυτοί. Εσύ απλά έκανες τις παραγγελίες, φαντάσου. Και έλεγες αυτό το ψάρι, σε βλέπω, είχε κάτι καλάθια και τα φορτώνανε, ήταν τόσο ωραία. Εμπορικές, τύπου σαν εμπορικές φορτωτικές άμαξες.
για τρόφιμα, έλεγες αυτό το λάδι, αυτό το ψάρι, αυτό το κρέας, ήταν πολύ όμορφο. Ήσουν ένα super wow τσεκαδόρος. Τι θα περάσει, γιατί αυτά θα πηγαίνουν στο βασιλιά, έτσι. Και τι κάνατε, πηγαίνατε και incognito, δεν ξέραν ότι ψώνιζες για το βασίλειο, για να μην τα δηλητηριάσουν. Κατάλαβες? Πηγαίνατε τελείως, κανείς δεν ήξερε ουσιαστικά ότι εσύ ψώνιζες για το παλάτι. Πολύ ωραίο κόλπο. Είχες ένα πολύ καλό ανθρωπάκο εκεί, που ήταν ψαράς και σου δίνει τα καλύτερα ψάρια. Νομίζω είχε κάτι σαν λιμνόψαρα, κάτι μεγάλα ποταμόψαρα, δεν μπορώ να καταλάβω. Δεν μοιάζουν με θαλασσινά ψάρια αυτά. Είχε από λίμνες και ποτάμια είχε εκεί. Και έλεγες, εγώ δουλεύω για μια πολύ σπουδαία κυρία και έλεγες, σου λέγε πάρε για την κυρία σου. Πιστεύω αυτόν τον άνθρωπο μπορεί κάπου να τον εντοπίσεις. Υπήρχε λοιπόν το μήνυμα για τη ζωή σου σήμερα και από εκείνη τη ζωή σου λέει ο εαυτός σου τότε ότι λέει την αγάπη, λέει, πολλές φορές δεν θα τη βρεις μέσα από αυτούς που την περιμένεις, αλλά θα τη βρεις απ' έξω. Αλλά έξω είναι πολύ πιο δικοί μας οι άνθρωποι από ότι είναι μέσα. Αυτό είναι το μήνυμα, το καμπανάκι, κατάλαβες. Π.χ. μπορεί να μην ταιριάζαμε με το σύζυγο, μπορεί λίγο να μην κολλούσα με τη μαμά μου, λέω παραδείγματα, και να βρίσκαμε έναν πνευματικό φίλο ζωής και να ήταν το κάτι άλλο αυτή η σχέση. Έτσι κι εσύ είχες και εκεί. Τώρα, εσύ λέει ο εαυτός σου εκείνος, ότι εδώ καλείσαι αυτόν τον φίλο να το κάνεις μέσα σου. Αλλά να μην είναι ένας φίλος που σε ρίχνει, θα είναι ένας φίλος που σε ανεβάζει και σου δίνει χαρά και ζωή. Αυτή ήσουν εσύ. Ο εαυτός σου λοιπόν από εκείνη τη ζωή, από σήμερα γίνεται φίλος σου, φίλη σου. Και λέει, θυμάσαι, κοίτα τι δουλειές είχα και πόσο σκληρά δούλευα, αλλά πόση χαρά είχα. Γιατί λέει δεν είχα χάσει εμένα. Καταλαβες? Και επειδή ήταν και αυτή μέσα σε μια συμβατική κατάσταση, ας το πούμε, δεν είχε τρομερές απαιτήσεις. Ο άλλος πήγαινε όπου ήθελε, να το πω αλλιώς. Οπότε και αυτή δεν είχε τρομερές υποχρεώσεις, γιατί σου λέει ο βασιλιάς, εγώ την πήρα, είναι δικιά μου αυτή. Άμα θες, λέει, πήγαινε μια φορά τη βδομάδα να λείψει τον άντρα σου. Τέτοιο στυλ ήτανε. Ο άντρας δούλευε και αυτό στο παλάτι, αλλά δούλευε όχι συνέχεια. Καταλαβες? Έφευγε, ήταν ταξιδιωτική η δικιά του η δουλειά. Στο παλάτι δηλαδή πήγαινε και ερχότανε, δεν ήτανε μέσα. Είχε όμως έξω, μπορούσες να τον βρεις και έξω. Έμεινε κάπου που δεν ήταν απόλυτα κανένα πλούσιο σπίτι. Κατάλαβες, δεν ήταν εκεί που θα μπορούσατε να επενδύσετε τα λεφτά σας. Και μάλιστα εσύ δεν είχες λεφτά κοινά με αυτόν. Εσύ είχες το δικό σου ταμείο, πολύ προσωπικό, με την κόρη σου. Καταλαβες, παίρνατε μπόνους. Καμία σχέση. Αυτός ήταν φτωχός και εσύ ήσουν πλούσια. Το πιασες. Και τώρα μπορεί να γίνει αυτό, ξέρεις. Να μην έχεις τίποτα κοινό και ξαφνικά να έχεις πηγή εισοδημάτων. Πολύ καλή πηγή. Δηλαδή είναι αυτή πολύ πιο εύκολα σε αυτή τη ζωή σου από ό,τι μπορείς να φανταστείς. Γιατί εμπιστεύεσαι. Έτσι λοιπόν, ο εαυτός σου λέει ότι εσύ ολοκληρώνεις λοιπόν αυτή την πορεία. Άρα λέει το λεωφορείο που θα πάρεις, το καταλαβαίνεις, άφησες το αυτοκίνητο για να πάρεις το λεωφορείο, είναι λέει η σχέση με σένα. Ότι ανακαλύπτεις ξαφνικά ότι έχεις πολύ ωραία πράγματα μέσα σου, που αναδύονται. Και αυτή τη στιγμή ο ανώτερος εαυτός σου λοιπόν, σου πιάνει λέει, σε βάζει τα χέρια στο κεφάλι σου. Τώρα λέει έχει αλλάξει τα γαλαξιακά του, έχει βάλει άλλα ρούχα. Μου δείχνει εδώ ότι φοράει έτσι πιο ρηχτά εφάσματα. Και σου δίνει ευλογία και σου λέει, σου περνάω αυτές τις ευλογίες από εκείνη σου τη ζωή, αυτής της γυναίκας λέει που ήταν τόσο δυνατή, τόσο στο κέντρο της, τόσο γεμάτη, χωρίς να έχει τίποτα, είχε τα πάντα. Εισπνέεις λοιπόν αυτή την ωραία ενέργεια, τη γεμίζεις μέσα σου γιατί έχεις ήδη μπει σε αυτή την ενέργεια και στο αναγνωρίζω εγώ εφήλης. Μετά από τις συνεδρίες που έχουμε κάνει και το σεμινάριο που σε γνώρισα από κοντά, λέω ότι είδα μεγάλη αλλαγή. Έχεις φύγει από αυτό το φοβικό του παραδρόμου που δεν ξέρω τι κάνω, τι θέλω να κάνω και ξαφνικά αρχίζεις και βρίσκεις το δρόμο σου. Με πιάνεις, είσαι σε πολύ καλό δρόμο και τώρα θα σε βοηθήσει ο ίδιος ο αυτός σου.
και οι αγγελοί σου. Και εδώ φεύγουμε λοιπόν από εκείνη τη ζωή, όλα καλά, πολύ καλή αρμονική συνύπαρξη λοιπόν και με το γιο και σε εκείνη τη ζωή. Και αυτός λοιπόν, όπως κατάλαβες, επειδή ήταν ένας πολύ προσγειωμένος άνθρωπος και δεν είχε ψώνιο, έτσι είναι και τώρα. Απλά, γι' αυτό εγώ στις προηγούμενες συνεδρίες έλεγα, πάρ' το λίγο πιο πάνω σου. Μην είσαι τόσο... μην φοβάσαι, δηλαδή να έχεις περισσότερη πίστη για αυτό που θες να κάνεις, για να το έλξεις, να πετύχεις περισσότερα στην καριέρα σου. Ότι ήσουν πολύ παραπάνω. Απλά δεν μπορείς να το αναγνωρίσεις. Πρέπει να αναγνωρίσει κι αυτός τις σπουδαίες ποιότητες που φέρει. Κατάλαβες. Δεν είναι... Έχει ηγετική φυσιογνωμία κατά βάθος. Αλλά για τον εαυτό του, όχι για βασίλεια και ομάδες να γίνει αυτός προπονητής. Αυτό μπορεί να το κάνει στο μέλλον. Τώρα όμως, αυτός ηγείται του δικού του βασιλείου που είναι ο εαυτός του. Αυτόν πρέπει να πιστέψει περισσότερο σε αυτόν. Για να πει ναι ρε φίλε, είμαι ο πριγκιπάς μου. Όχι ναρκισσιστικά. Να δώσει λίγο τιμή και αξία στον εαυτό του και πίστη του. Κοίταξε, εγώ το ήλξα τελικά. Γιατί όσο φοβόμουν να τον μπλόκαρα και δεν με καλούσαν σε ομάδα, θυμάσαι. Και λέω πάρτε το λίγο πάνω σας, παιδί μου, πάρτε το. Πώς είναι η κοπέλα, το κορίτσι του που είναι πιο δυναμικό, έτσι. Δυναμικό, όχι πιο δυναμικό, που είναι πιο πάμε, ορμάμε, μπαμ. Είδες πώς είναι. Λοιπόν, αυτά για να επιστρέψουμε. 5. Φεύγουμε από εκείνη τη ζωή, χαιρετάμε, ευχαριστούμε. 4, 3, 2, 1, εισπνοή, έκπνοη, επιστροφή στο ναό λοιπόν το 5D, είστε πηδάς. Ωραία, κοιτάω το μικρόφωνο μου. Και μας λέει, εδώ έρχεται ο Αρώνης από την 7η ακτίνα. Κατευθείαν λέει μπείτε τώρα γιατί θα καθαρίσουμε ό,τι καρμικό υπάρχει και θα πάρουν λέει και οι συγγενείς σας από αυτό. Και με μια εισπνοή, εκπνοή, κατεβαίνει λοιπόν η μόβ ακτίνα, η όχλοφλόγα, την 7η ακτίνα, σε αυτό το χώρο, σε αυτό το ναό, ενώνεται με τις ενέργειες του ναού και επικαλούμε λοιπόν και το όλον φως και την όχλοφλόγα να καθαρίσει όλα τα καρμικά κατάλοιπα και τις καταγραφές που δεν χρειαζόμαστε και να διατηρηθούν φυσικά όλα τα καλά στοιχεία που θέλουμε να δουλέψουμε. Ούτως ή άλλως γίνεται αυτό. Και βγάζει και από μένα με καθαρίζει πάρα πολύ καλά και καθαρίζουμε λοιπόν και σένα τώρα πιο συνειδητά. Βάζω το χέρι μου και κατεβάζω μια πάρα πολύ ωραία ακτίνα που είναι και λευκό. Από πάνω είναι πιο λευκή, από κάτω πιο μοβ και πιο σκούρο μοβ κάτω. Πιο λευκή και κατεβαίνει σαν κρίσταλι, μικροκρίσταλι παντού. Η όχλοφλόγα είναι τόσο εξουδετερωτική ας πούμε. Είναι ένα ντους εξουδετερώσης του κακού με λίγα λόγια, της αμαρτίας. Είπαμε, αμαρτία είναι η δυσαρμονία που έχει δημιουργηθεί κατά καιρούς. Το παίρνει και μέσα στη γη όπως κατεβαίνει, γιατί κατεβαίνει από διάσταση σε διάσταση και στο δικό μας χώρο. Η όχλος αυτή ακτίνα καθαρίζει λοιπόν και τα σπίτια μας. Καθαρίζει τους γονείς μας, τους συγγενείς μας, τα καθαρίζει όλα και γίνεται λευκή στο τέλος. Γιατί είναι τόσο υψηλές συντονίσεις της που γίνεται λευκή στο τέλος. Πολύ πανίσχυρη, αλλά αντέχουμε. Τόσο πολύ που είναι σαν να μας λιώνει, σαν να είμαστε από μέταλλο που λιώνει. Ένα ωραίο, μια πλατίνα, ένα κρυσταλλοπλατινένιο όν γινόμαστε αυτή τη στιγμή. Δεν το έχω ξαναδεί. Γινόμαστε αδαμάντινοι και πλατινένιοι όταν μας καθαρίζει. Και τώρα είμαστε έτοιμοι. Φύγε, κάτσε, διώχνω εγώ κάτι, μου βγάλε κάτι σκεπτομορφές επάνω, σαν να ήταν, πώς είναι το κατακάθι που το ανακάτεψες και βγήκε πάνω σαν αφρός. Και λες, σουτ, πώς ανακατεύεις σε ένα φαγητό που βγάζει τα πρώτα, τα καθαρίζεις, αυτό. Είναι ένας φοβητσιάρης. Μου δείχνει μια οντότητα που έχει μορφή, μια ανθρώπινη μορφή, αλλά είναι λίγο καρικατούρα. Και λέει, πιάνεται έτσι με τα οχτυλάκια του και λέει, μη με αφήνεις, θέλω. Φύγε, του λέω. Φύγε κι εσύ. Είναι τα μικροπάθη, κατάλαβες. Η οντότητα του καπνού, ξέρεις διάφορα. Η οντότητα του που δεν πάω νωρίς να κοιμηθώ και ενώ πρέπει να έχω πειθαρχία, κάπως έτσι. Οντότητες και δικές σου
και δικές μου μικροοντότητες ανοησίες καθημερινότητας. Φεύγουνε, καθαρίζουμε, γύρω μας περιστρέφονται άστρα καταπληκτικά. Άστρα περιστρέφονται γύρω μας και μας κάνουν ένα απίστευτο, σαν ένα σκάφι. Φωτεινά σκάφη, γύρω, σπυροειδώς. Σφαίρες φωτεινές σπυροειδώς περιστρέφονται γύρω μας. Καταπληκτικές, με καταπληκτικούς σχηματισμούς και κάνουν ήχους. Με ηλικιώδη ταχύτητα, αλλά δεν χτυπάνε πάνω μας. Και μας ευθυγραμμίζουν με το θεϊκό σχέδιο, με το σχέδιο της ψυχής μας σε αυτή τη ζωή και με το μελλοντικό μας. Με ό,τι θελήσουμε να κάνουμε, μας δείχνουν, λέει, ότι το επόμενο, λέει, κομμάτι που θα προχωρήσετε, λέει, θα είναι πολύ πιο ξεκούραστο. Είτε μείνετε στην πέμπτη διάσταση που θα είναι ούτως ή άλλως ξεκούραστο, είτε κάποιος, λέει, επιλέξει να ανασαρκωθεί για κάποιο λόγο, μας δείχνει ότι θα είναι πολύ πιο ξεκούραστος ο δρόμος. Λέω ναι, άμα ξανάρθουμε δεν θα είναι ανασάρκωση, θα είναι εμφάνιση, γιατί θα είναι στην αναληφθήσα γη πλέον. Άλλωστε εμείς ήρθαμε εδώ να βάλουμε τους σπόρους και για να... Γιατί μπροστά στο επικείμενο άλμα της γης στην πέμπτη διάσταση. Δεν χρειάζεται να ξανααναληφθούμε, για ανάληψη πάμε πάλι, από ανάληψη ήρθαμε και απλά θα εμφανιστούμε σε μια γη αναληφθήσα. Το καταλαβαίνεις? Ή μια Ιερουσαλήμ του Χριστού, η αρπαγή των έτοιμων και των εκλεκτών, είναι αυτό το πράγμα, ότι αναλείπτεται μια γη και μια ανθρωπότητα ουσιαστικά και από κάτω μένει το κατακάθετο Matrix. Εμείς λοιπόν δεν θα χρειαστεί να ανασαρκωθούμε ξανά σε κανένα Matrix. Εμείς απλά θα πάμε βόλτα στην αναληφθήσα γη δίπλα, στην Αγία Ιερουσαλήμ. Και θα λέμε, πάμε να δούμε τι κάναμε. Πάμε! Όπως το ακούς! Βόλτα! Διακτήμηση. Πω ρε παιδιά, θυμάστε τι τραβήξαμε. Ακαδημία Ανάληψης. Αλήθεια, έτσι θα γίνει. Δεν το θυμόμαστε. Εννοείται όλα. Φυσικά και θα το θυμόμαστε. Αφού αυτό ήρθαμε να κάνουμε και ας θα δούμε τι καταφέραμε. Πόσους πήραμε μαζί μας, πόσο ξύλο φάγαμε για να μην τους πάρουμε, για να μην επιβιώσουμε, πόσο γλιτώσαμε και καταφέραμε. Αυτό θα είναι η γιορτή μας. Ότι μια μέρα. Άρα τώρα τι κάνεις εδώ? Κάνουμε μια ανακεφαλαίωση. Μου λέει Γκαλάκτικα, θυμάσαι το σεμινάριο Πεμπτουσία Εαυτού που βρίσκαμε τα κομμάτια που έχουν διασπαστεί και φύγει από τα τραυματικά γεγονότα της ψυχής. Και μου λέει, αυτό κάνατε τώρα. Έχω ένα χάρτη, κάτσε στο φέρω να το κάνουμε, να δούμε πού ήσουνα και τι ήρθε πίσω. Μια στιγμή τον έχω πολύ εύκαιρο. Τον έχουμε κάνει και σε πρόσφατο σεμινάριο. Αυτό το χάρτη είναι ζεκρεμές. Λοιπόν, θέλω να δω με αυτό που σου είπε η οντότητά σου εκείνη την εποχή, αυτή η ωραία γυναίκα που είναι καταπληκτική. Τι σου δίνει πίσω αυτή, τι σου φέρνει? Σου φέρνει ένα κομμάτι του αυτού σου πίσω τώρα, έτσι. Λοιπόν, και λέω, πού βρισκόσουνα, βλέπεις εδώ, είναι τα ποσοστά της 100. Δηλαδή, πόσο έλλειμμα και πόσο εμπλουτισμός. Αναλόγως τι θα ρωτήσω. Θα σου πω, από εδώ τώρα αυτό είναι το 0. Να, κάτσε. Εδώ είναι το 0, έτσι. Εδώ είναι το 50% και εδώ είναι το 100. Εγώ δίνω μια τάση, δεν τρέχει κάτι, δεν το κατευθύνω το ΚΕΜΕΣ και λέω να ρωτήσω πόσο της έλειπε, θα μου δείξει, λογικά θα μου δείξει αυξητικό, δηλαδή αν πω τι ποσοστό της ψυχής σου λείπει και τι γυρίζει πίσω αυτή τη στιγμή, το οποίο θα το δουλέψεις τώρα με το λεωφορείο που θα μπεις μέσα. Με πιασες? Άρα λέμε τι ποσοστό της 100 ψυχικού ενεργειακό ψυχικό φορτίο σου έλειπε, πόσο ποσοστό της 100 έχεις χάσει για να ένιωθες άδεια, χαμένη? Μισό, 50% είχες ένα μισή εδώ. Από τότε που γνωριστήκαμε λοιπόν, πού έχει πάει? 40%, 30%. Αυτό είναι το 30%.
Στο κάτσε. Βλέπεις? Τι ωραίο πόσο ξεκάθαρα το δείχνει. Από τη συνεδρία μας αυτή. Και που θα δουλέψει λοιπόν με αυτό το κομμάτι του εαυτού της που ήταν πιο εκπληρωμένο. Πόσο κερδίσαμε σήμερα? 20 πάει. Το βλέπεις? Θα σου πω πώς θα σου εξηγήσω προς 10. Τώρα άκου τι γίνεται. Κέρδισες τώρα ένα 10% σήμερα. Πίσω, γυρίζει πίσω ένα κομμάτι του εαυτού σου. Αυτά έχουμε πάθει εμείς από τις προηγούμενες τραυματικές εμπειρίες στα βασίλεια. Και παντού. Γαλαξιακοί πόλεμοι. Διασπώνται κομμάτια ψυχικά και γυρίζουν πίσω τώρα. Το κατάλαβες τώρα? Σου γυρίζει ένα 10%. Αλλά τι γίνεται? Για να γιωθεί, το δουλεύεις με τον καιρό. Δηλαδή τώρα θα οριμάσει αυτό. Θα πας και το ταξιδάκι, θα δεις τι γίνεται. Ένα κουμπί είναι εκεί. Μπορεί να πατήσεις τα πόδια σου σε ένα μέρος και απλά να ενεργοποιηθεί. Να πεις εδώ είμαι. Όπως εγώ πήγα στη Φιλανδία, είναι το σπίτι μου εκεί. Η υπερβορία που ήμουνα. Εκεί είναι το σπίτι μου. Εδώ δεν νιώθω έτσι. Παρόλο που έχω τόπους δικούς μου, δεν είναι δική μου όσο εκεί. Τρελό. Εγώ έχω με την Κωνσταντινούπολη όμως με τραβάει πολύ η Κωνσταντινούπολη. Και εγώ θέλω να πάω κάποια στιγμή. Θέλω να πάω όντως. Λοιπόν, πολύ ωραία μου στιγμής. Κάτσε να το κάνω. Θέλω να βλέπω και το χρόνο, έτσι, για να το πάμε σωστά. 11 παρά 20. Ωραία, καλά πάμε. Έχω μείνει εκάγγελο τώρα και κοιτάω πάνω, όπως κατάλαβες. Έχω μείνει εκεί. Δηλαδή τώρα, αν αφήσεις εκεί, μένω εκεί. Δηλαδή, μ' αρέσει τη συμφωνή, αλλά πρέπει να το συντονίσω. Ας πιω μια γουλιά από το ρόφημα. Αυτό είναι το άλλο. Ναι. Σπιτσάκι, κοίτα κούπα. Βασιλική, Έχει και καφεδάκι μέσα. Ένα από καφέ. Σχεδιασμένο. Όχι, παίζω. Είπαμε να μας προσέχουν. Ανακεφαλαιώνουμε. Δεν είναι εκπληκτική η συνεδρία αυτή. Ναι, είναι. Δηλαδή, λες, καθίστε τώρα. Φαντάζεσαι ότι κάνεις συνεδρίες και λες τώρα θα οραματιστούμε αυτό, θα νιώσουμε αυτό. Οκ, μπορεί να μην είναι πολύ ωραία οι θεραπείες για να τις νιώσεις στο σώμα σου, αλλά αυτό το κουβαλάς. Κάθε μέρα θα γίνεται η θεραπεία. Αυτό το ενεργειακό. Νιώθεις ότι κάθε μέρα γιώνεται και κάτι. Ναι, κάθε μέρα. Κάθε φορά κάνεις μια συνειδητοποίηση, ρε παιδί μου, σε κάτι, καταλαβαίνεις. Όταν ηρεμείς, ρέει και άλλη ενέργεια μέσα σου και συνεχίζεται η θεραπευτική, δεν σταματάει αυτό. Οι 21 μέρες ιδίως, και αν πούμε ή μας πούν τόσους μήνες ακόμα θα δουλεύει, θα δουλεύει. Όπως το σεμινάριο με τους λεμούριους αγγέλους. Εξακολουθεί να νιώνεται, ας πούμε. Και το έχουν πάρει και εσείς που δεν ήσασταν. Έτσι είναι. Αυτή η ανώτερη μορφή της Σύσσιδας που μας εμφανίστηκε τώρα, η χρυσή παρουσία, τι σχέση έχω εγώ με αυτή και εμφανίστηκε τώρα στην πέμπτη διάσταση? Αυτή είναι η ιέρια που έχουμε στο πνευματικό μας κέντρο, φιλενάδε. Κάτσε να τη ρωτήσουμε το όνομά της. Έχει ωραίους κρίνους σύμβολα, πολύ ωραίους κρίνους και χρυσούς επίσης. Άστο το λευκό, είναι πολύ μπανάλ, λέει, είμαι στα χρυσά εδώ. Καλά, εντάξει, να μην σε προσβάλλουμε. Λοιπόν, αυτή είναι, πώς θα σου το πω. Εσύ έχεις το γαλαξιακό σου αυτό εκεί μέσα σε αυτό το ναό. Εγώ έχω το δικό μου, η Γκαλάκτικα άνετα πάει εκεί. Εγώ ποια είμαι εκεί? Εκεί, κάτσε να δω. Περίμενε λίγο. Να ξέρεις ότι έχουμε ονόματα που κατά καιρούς μπορεί να αλλάξουν λίγο. Δηλαδή, εγώ δεν είμαι απόλυτα και μοναδικά μόνο γκαλακτικά. Κατάλαβες? Εντάξει, ο αγγελικός μου αυτός είναι η Ήρης. Και έχω και ένα χερουβικό. Άστο, μην το ψάχνουμε τώρα. Είναι ένα φλέγον όν. Δεν είναι χερουβίμ, είναι τα άλλα, τα χωραφίν, νομίζω. Ένα πύρινο. Άρα, κατεβαίνοντας στην πέμπτη διάσταση, παράδειγμα, μπορεί να ήσουν η τάδε. Εσύ τώρα αναβαθμιζόμενη,
Μπορεί η αναβάθμιση δική σου να εμπλουτίσει την ύπαρξη σου πάνω και να πει, ξέρεις κάτι, βλέπεις ότι άλλαξα φορέματα, θα σου πει. Πεις ναι. Έβαλα και ένα έξτρα μανδύα, λέει, παράδειγμα, με αυτό το χρώμα. Αυτό σημαίνει ότι εσύ αναβαθμίζεσαι, εγώ αλλάζω. Και θα σου δείχνω εσύ ποια είσαι. Κατάλαβες τι κάνεις? Παίρνεις τις πουλάδες σου και τις φοράνε πάνω και σου λέει, κοίτα. Και λέει, αλλάζω όνομα, παίρνω μια καινούργια ενέργεια που εσύ μου τη δίνεις και εγώ στην ξαναστέλνω πίσω. Εμπλουτισμένη. Αυτές είναι οι παλιές που κάνουμε με τους εαυτούς μας. Και λέει, για παράδειγμα, σε αυτό το ναό το όνομά σου, γιατί λέει στους ναούς και στις μοιήσεις παίρνετε ονόματα. Μπορεί να είσαι, λέει, π.χ. η Ανδρομέδα, ελληνικά είναι. Στην Ανδρομέδα μιλάνε ελληνικά έτσι κι αλλιώς. Και λέει, στον τάδε ναό όμως έχεις όνομα ιερατικό. Όπως βαφτίζονται οι καλόγεροι, ξαναγεννιούνται μέσα από το καινούργιο τους όνομα, το ξέρεις. Παίρνουν ένα όνομα. Λοιπόν, εκεί πέρα έχουμε ονόματα και η οντότητα αυτή και εσύ, για να δούμε λίγο. Άκου, έχουμε ονόματα όλοι παρόμοια που η κατάληξη τα αλλάζει. Και λέει, δεν έχεις δει καμιά διαφορά εσύ και εγώ από αυτήν που βλέπεις, τη χρυσή. Εσύ μπορεί να είσαι πιο ροζ, εγώ μπορεί να είμαι πιο κίτρινη και αυτή να είναι χρυσή. Πιο πορτοκαλόχρυστη, κατάλαβες? Εγώ μπορεί να είμαι γαλαζόλευκη, ας πούμε. Εσύ να είσαι ροδοκόκκινη. Ροδοκοκκινόχρυση. Άρα, έχει τα υπάλ, ιτάλ, ινάλ, ηλάλ. Αυτά είναι τα ονόματα. Έτσι πάει. Άρα, ας πούμε αυτή που είναι το ανώτερο ανάπτυμα της Ισίδος, η χρυσή λέγεται, πάω. Ινάλ, ηλάλ, ιφάλ, ινάλ, ιάλ, ηλάλ. Ηλάλ είναι από τα πιο υψιστά ονόματα σαν δόνηση. Ηλάλ. Εσύ είσαι Ηλιάλ. Εγώ είμαι Ιάλ. Σκέτο. Ιάλ, οκ. Ωραίο. Ηλάλ, Ηλιάλ, Ιάλ. Ηλάλ, Ηλιάλ, Ιάλ. Και όταν κάνουμε τα λειτουργικά λέμε τα ονόματά μας. Καταλαβαίνεις, και τα οποία έχουν δονήσεις και ενεργοποιούν μια ποιότητα. Ηλάλ, Ηλιάλ, Ιάλ. Θα σου το γράψω. Μ' άρεσε πάρα πολύ, μπορώ να πω. Ηλάλ, Αλ, Αλ. Είναι πανεύκολο να βρούμε τώρα τι σημαίνουν, αλλά τα βρίσκουμε, τα έχουμε περίπου εξηγήσει. Και στο δεύτερο βιβλίο που εξηγώ την ουράνια αλάνια γλώσσα, αγγελική, άρα, Ηλί είναι ο Θεός, το άλλο είναι πάλι ο ανεκδήλωτος Θεός, Ηλί, Θεός, ανεκδήλωτος Θεός, δηλαδή όπως είσαι πάνω. Ιάλ, άστο το δικό μου. Ηλιάλ, Ηλί. Ηλάλ. Λάμδα, τελεία ανάμεσα στο λάμδα. Ηλ-αλ. Ηλ-αλ είναι. Με δύο λάμδα. Τα δύο λάμδα είναι εμπλουτισμένο, ενισχυμένο λάμδα, δηλαδή φως. Ηλάλ. Ηλάλ είναι η οντότητα, ίση θα είπαμε, έτσι. Ίση. Ηλάλ, Ηλιάλ. Δεν μπορώ. Κόλλησε. Είναι πολύ, είναι too much και δεν χρειάζεται. Απλά μου μπορούσε και άλλη. Και τι, όλα αυτά τα έχω στο δεύτερο βιβλίο, όλα. Το Ηλί, Αλ, Ελ, όλα. Ηλ-Ελ, όλα υπάρχουν. Αναλυμμένα. Λοιπόν, ανακεφαλαιώνουμε λοιπόν εδώ και μπορούμε να νιώθουμε ότι να σκεφτόμαστε ότι πιάνουμε τα χέρια όλοι μαζί και με τις υπόλοιπες τιέρες εκεί, γιατί αυτά είναι πνευματικά, επιστημονικά κέντρα, δεν είναι απλά ιερείς, είναι προσφορά υπηρεσία σε πολλούς τομείς. Είναι μορφωτικά κέντρα, είναι ιερατικά, είναι μια προηγμένη κατάσταση του μέλλοντος από το οποίο έχουμε έρθει φυσικά, που δεν έχει εκείνο το περίεργο τελετουργικό, ας πούμε, που λέμε τώρα ότι ήρθε το τέλος των τελετουργικών, γιατί το τελετουργικό είμαστε εμείς. Εμείς είμαστε που είπαμε το σπαθί, κάνουμε ένα κύκλο, χορεύουμε την υπερασπίδα, ήδη χορεύουμε την προσευχή, την υπερασπίδα του Θεού, και είμαστε η ασπίδα, και είμαστε όλα τα σύμβολα και όλα τα όπλα της ασπίδας, και
Άρα εκεί δείχνει πόσο όμορφα κάνουμε ωραίους σχηματισμούς χορευτικούς με 2-3 κινήσεις και έχει και λίγο το αιγυπτιακό χαρακτηριστικό. Είναι γυναικείος ναός, πιο θηλυκή ενέργεια. Μας βοηθάνε λοιπόν να δουλέψουμε τη θηλυκή μας ενέργεια, λέει αυτή εκεί. Λέω καλά, εντάξει. Κουνάνε το κεφάλι με μένα, λέω αφήστε το. Έχω βάλει ένα. Εγώ δουλεύω άλλα πράγματα, λέω. Τη διδασκαλία. Καλά, εντάξει. Τώρα μιλάμε για την Έφη. Εσύ, Έφη, είσαι πολύ καλά στη θηλυκή σου ενέργεια, απλά δεν το ξέρεις. Τι λέει. Και το λέει και η οντότητα η δικιά σου πάνω και η χρυσή οντότητα. Και οι δύο. Εσύ δηλαδή τι γίνεται. Μπορεί να ενεργοποιηθείς, απλά πρέπει να σου βάλουν το σωστό σπίρτο. Εγώ είμαι τώρα δάσκαλος, δεν χρειάζομαι τίποτα. Καταλαβες, παίρνω την κουνταλίνη, την κάνω Θεό, την κάνω δημιουργία. Δεν μένει στο πρώτο κέντρο να τρελαθώ να ψάχνω για άντρα, καταλαβες. Είμαι δάσκαλος. Αλλά είμαι από πάντα έτσι. Ήξερα να με το στοιχειώνω την ενέργεια ούτως ή άλλως όταν κάνω κάτι. Την έκανα τέχνη, γράμματα, χορό, τρέλα. Extreme sports, χορό μέχρι το πρωί κλπ. Οπότε τώρα που έχω φτάσει σε αυτό το επίπεδο και δεν ψήνομαι με το αστρικό παιχνίδι αυτό με τις οντότητες και τις... Τι με ενθουσιώνω, οποιαδήποτε ενέργεια. Και εσύ λοιπόν έχεις φτάσει και σε αυτό το σημείο να το κάνεις, ούτως ή άλλως. Αλλά λέει ότι δεν ήρθε η ώρα να μείνεις εκεί. Ούτε και για μένα απαραίτητα. Επιλογές είναι. Αλλά δείχνει εδώ ότι είσαι κανονικά ενεργοποιημένη. Τώρα τα κέντρα σου τα κάτω δεν έχουν τίποτα, δεν έχουν κανένα μπλοκάρισμα. Γιατί νομίζω είχαμε βρει κάποτε μπλοκάρισμα κάτω. Ναι, και τα δύο κάτω. Ωραία, γιατί ήμουν και τη συνεδρία η πρώτη νομίζω. Η δεύτερη. Δεύτερη, ωραία. Για να δεις ότι εγώ δεν έχω νοημοσύνη, δεν μπορώ να θυμηθώ, αλλά τώρα μου ανοίγουν τα βιβλία μας. Τα κλασικά και βλέπω. Και άρα, μόνο το τσάκρα του λαιμού θα δουλέψουμε τώρα. Και εδώ οι δύο και οι τρεις οντότητες θα μας βάλουν κάτω και όλες θα δουλέψουμε, ουσιαστικά εμείς θα δουλέψουμε εμάς. Η γαλαξιακή μας αυτή θα θεραπεύσουν εμάς, το 3D, γιατί είμαστε, έχουμε φάει πολύ ξύλο. Σωστά. Λίγο να ισιώσουμε. Και λέει, έλα εδώ να σου φτιάξουμε λοιπόν. Και βάζει, ο εαυτός σου ο ίδιος σου κάνει θεραπεία. Σου βάζει λοιπόν, δείχνω με τα χέρια μου, σου κάνω τις κινήσεις της. Εδώ κουνάει τα δάχτυλά της, όντως ψηλαφίζει και το παίρνει και το βγάζει. Τώρα θα δεις τι θα αισθανθείς. Πάνω από αυτό που λέμε το καρύδι, το μήλο του Αδάμ και μην πω, ανεβαίνει προς τα πάνω λοιπόν αυτή η μπάλα η σκοτεινή, αυτά που δεν έχεις πει, κάποια αποθυμμένα λόγια που ξαναγύρισαν πίσω και δεν βγήκαν ποτέ έξω, τα βγάζει πάνω, τα βγάζει από τη γλώσσα και τα βγάζει έξω στο στόμα, και αυτό ήταν το μολυσμένο στοιχείο, λέει, που σου μόλυνε τα δόντια και τα ούλα σου. Να τα μας. Το βγάζουμε από το στόμα, το κάνει χρυσό, σου φτιάχνει τη γνάθο, τα δόντια και σου το καθαρίζει, το βγάζει έξω και το δίνουμε στο φως, το πετάμε πάνω στο φως και στη μόβα ακτίνα και στη χρυσή ακτίνα με την οποία κατεβήκαμε. Κατάλαβες? Δεν προλαβαίνει και ξαναβάζει τώρα, σου βάζει τώρα το ροζ, το χρυσό, κανονικά το κόκκινο, το γαλάζιο. Το γαλάζιο είναι αυτό που ψύχει. Και τώρα σου βάζει η γνάθο σου στο λαιμό. Στο λαιμό έτσι κι αλλιώς έχουμε το μπλε. Καθαρίζει το λαιμό σου, σου κάνει ένα φωτεινό ωραίο μπλε γαλάζιο και στο στόμα σου βάζει και λευκό. Και κάνει τώρα. Εγώ βλέπω κανονικά την ακτινογραφία του στόματος σου, εντάξει. Ήταν πιο πολύ στην κάτω γνάθο. Ναι. Και πίσω λίγο. Πίσω κάτω. Και πίσω προς τα αυτιά. Ναι, και πίσω, έχει λεμονή εκεί. Την κάνουμε, τη βγάζει και τη βγάζει μπροστά σου τώρα. Βγάζει την ακτινογραφία και λέει, έλα εδώ. Και σου λέει τι συμβόλιζε αυτό. Εσύ, επειδή έπρεπε να στηρίξεις πάρα πολύ την οικογένειά σου, αυτά είναι, λέει, που βγήκαν τώρα. Τα δόντια, θυμάστε τι είναι οι πυλώνες. Οι πυλώνες ήταν οι άντρες των οικογενειών. Οι πύλες ήταν δηλαδή οι κολόνες των σπιτιών. Και στα όνειρα είδες, αν δούμε ότι κάνουμε δόντια, είναι ότι νιώθουμε μεγάλη ανασφάλεια, ας πούμε, για παράδειγμα. Ότι κάτι γίνεται με το σπίτι, την οικογένεια, τα χρήματα κλπ. Εδώ λοιπόν εσύ
για κάθε δόντι υπάρχει ένας πρόγονος, τον οποίο τις αμαρτίες εσύ ουσιαστικά σήκωσες με έναν τρόπο. Στα δίνει πολύ μεταφορικά και ωραία. Και για κάθε δόντι λοιπόν σου φτιάχνει, σου το κάνει χρυσό, δυνατό, λευκό, αλαβάστρινο και σου τα φτιάχνει όλα σου τα δόντια. Μπροστά, πίσω και πάνω και σου τα κάνει όλα πώς είναι οι κύονες οι κατάλευκοι του μάρμαρο Μπεντέλης που φτιάχναν τους ναούς τότε. Έτσι σου το φτιάχνει. Και λέει, εσύ καθάρισες όλους τους συγγενείς σου, μπορεί να σήκωσες κάποια βάρη, αλλά τώρα τα ξεπλήρωσες. Ούτως ή άλλως εσύ πλήρωνες για όλους, έδωσες πάρα πολλά που δεν σου αναλογούσαν. Αυτό λέει που σήκωσες το βάρος, και αυτό ήταν που ήθελες να πεις. Ότι εγώ πώς έχω κάνει τόσα ρε παιδιά και εγώ δεν μου είναι τίποτα και τα έδωσα όλα. Κατάλαβες? Καθάρισες το δικό μου τσάκρα του λέμε τώρα. Και τώρα λες να μείνω σε αυτή την αυτολύπηση. Κατάλαβες τι κάνεις και λες οκ, φτιάχνω πάλι τα δόντια μου, σου τα φτιάχνει ο νότερος αυτός σου ή όλες οι οντότητες επάνω. Σου τα φτιάχνει, σου έβγαλε λοιπόν αυτό το φορτίο που κουβαλούσες και ήταν εκφραστικό και στην καρδιά πήγαινε και στο στόμα εδώ το είχα και δεν το έλεγα. Φεύγει λοιπόν, εξατμίζεται, φεύγει η φλεγμονή και σου βάζει λίγο και στους λοβούς του εγκεφάλου, δεξιά, αριστερό, ημισφαίριο και λοβούς. Είναι κόκκινο και μπλε, συναίσθημα και σκέψη και λοιπά. Σου τα αναμειγνύει και κάνει ένα ωραίο ροζ στο κεφάλι σου μέσα και μια ηρεμία. Και γαλάζιο και λευκό. Και εκτονώνει από τον εγκέφαλο και το σκεπτικό και το νοητικό και την ενέργεια και τα βγάζει πάνω και φεύγουν όλα. Και από την καρδιά, καρδιά πράσινη καταπράσινη. Ναι, και η καρδιά καταπράσινη και είσαι. Σου βάζει και σε όλα τα τσάκρα, τα φωτίζει και στα κάνει όλα καινούργια. Κόκκινο, πορτοκαλί, κίτρινο στολιακό, πράσινα καρδιά, μπλε κατά μπλε υπέροχο στο λαιμό, μοβ μπροστά στο τρίτο μάτι, λευκό πάνω κορώνα. Είσαι full τώρα, high definition. Οπότε εδώ ολοκληρώνεται η διαδικασία και τα κάνα έτσι τα δάχτυλά σου, μου λέει, και κάντα έτσι. Γιατί το κάναμε και στο σεμινάριο, αυτό είναι μια ωραία κίνηση που μαζεύουμε την ενέργεια τώρα. Και τους αντιχείρες σου βάζεις στην καρδιά για να γυρίσεις. Πρώτη φορά έκανα αυτή την ωραία κίνηση. Τώρα την έμαθα μαζί σου. Για να γυρίσω. Μα γυρίζεις πίσω. Για να γυρίσω στο εδώ και τώρα. Ωραία. Μπράβο μας. Και τώρα ήρθε η ώρα να ολοκληρώσουμε. Νομίζω δεν έχεις ερωτήσεις. Είδες, θα στα δώσει τώρα στην πορεία. Και είναι ότι και κατάλαβες επίσης ότι δεν χρειάζεται να πεις κάποια πράγματα σε μαμάδες, είναι σαν να τα πάνε η πράξη σου όλα. Εσύ αποπλήρωσες τα πάντα, ότι ήρθες και πήρες και κάρμα άλλων και φορτώθηκες και το ξεχρεώσες και αυτό. Και μετά είναι σαν να ξέρουν όλες οι ψυχές ότι δεν χρειάζεται να πεις τίποτα. Η ενέργεια πλέον αρχίζει και στρώνει. Αλλά είναι πολύ πέρσινη η ενέργεια. Σου χρωστάει. Γιατί νιώθω κατά βάθος ότι όλοι ξέρουν ότι έχω σηκώσει τα βάρη τους. Το ξέρω ότι το ξέρουν. Απλά δεν μπορούν να το συνειδητοποιήσουν. Το συνειδητοποιούν, απλά κάνουν το κορόιδο. Ναι, αυτό. Δεν τους συμφέρει να πούνε. Ούτε μια καλή κουβέντα δεν μπορούν να πούνε. Να πούνε, ρε κορίτσι μου, τι πέρασες και εσύ για μας. Γιατί τι να πούνε, ότι είμαστε καλό κορόιδο βρήκαμε. Καταλαβαίνεις. Αυτό θα έχει σκέψεις. Οπότε καλύτερα να μην προκαλούν και να ζητάνε κι άλλα, παρά να αποθρασύνονται. Οπότε δεν αποθρασύνονται και αυτό είναι το καλό. Το αφήνουμε έτσι και σβήνει. Κατάλαβες. Δεν σκαλίζουμε πράγματα που δεν τους συμφέρει να σκαλίσουμε. Και τι έχει να κάνει αυτό με τον πατέρα μου όμως, από την πλευρά του πατέρα μου? Γιατί πιο πολύ από την πλευρά αυτών σήκωσες. Αλλά δεν είναι μόνο εσύ, είναι και οι προγόνοι. Προγόνοι. Υπάρχει προγόνοι, γόνος. Απλά ο παππούς του παππού, ας πούμε. Κάτι τέτοιο. Κάποια ασφάλματα, κάποια λάθη που τα ανέλαβες εσύ για να μην τα πάρουν οι άλλοι ως ασθένειες. Μην πέσουν σαν ασθένειες πάνω
στο παιδί σου, στους απογόνους του. Κατάλαβες τι έκανες εσύ τώρα? Εσύ έκανες ένα τρομερό πράγμα. Ανδραχαθήματα που λέμε. Όπως έχω κάνει και εγώ και πολλοί. Πήρες παραπάνω φορτίο για να μην το φορτωθούν οι απόγονοι. Ως αμαρτίες γονέων παιδεύουν στη τέκνα 7 γενιές. Εσύ αυτό έκανες. Ήτανε αμαρτίες που κάνανε. Π.χ. μπορεί να κλέψαν μια γη, ρε παιδί μου. Ποιος δεν το είχε κάνει παλιά? Κάποιο και να τους είπε, να τους καταράστηκε. Και να είπε, τα παιδιά σας να πάθουν αυτό. Και λες εσύ, όχι, θα πάω να το σηκώσω εγώ τώρα. Άφησες πάνω τον γαλάκτη που σου. Συγγνώμη, μου φύγε το κρεμές. Και λες, πάω να γίνω άνθρωπος τώρα, να καθαρίσω εκείνες τις προηγούμενες ζωές μου. Σήμερα να τις τελειώσω εδώ. Και να φορτωθώ εγώ τα πάντα για να τα τελειώσω όλα με όλους. Να σώσω και αυτούς, να βοηθήσω και το παιδί μου που είναι μια εξελιγμένη ψυχή. Να εκπληρώσει και αυτός πράγματα, γιατί και αυτός έχει αποστολή. Εμείς έχουμε αποστολή και μόνο που γεννηθήκαμε και υπάρχουμε. Είναι ενεργή η αποστολή. Γιατί λιώνουμε φως στον πλανήτη. Και το φως έρχεται και μέσα από το παράδειγμά μας. Κατάλαβες, όταν βλέπουν ένα στοικό άνθρωπο που σηκώνει το σαβάρι, δεν μπορούν ό,τι και να πούν, από πίσω ξέρουν. Ότι σου λέει, εγώ δεν μπορούσα να το κάνω αυτό που έκανε. Και είσαι το παράδειγμα του ήθους, ότι κάποτε μπορεί και αυτοί να γίνουν καλύτεροι έστω και στο τέλος. Και να πούν, ναι, ρε, εσύ μου δίδαξε όντως το ήθος αυτή η κοπέλα. Και την καλοσύνη που εγώ δεν είχα. Και τώρα απέκτησα π.χ. Και το μεγαλείο ψυχής. Καταλαβες. Αυτά ολοκληρώνουμε τώρα. Το κατάλαβες τώρα, ήρθαν όλα και έδεσαν. Μαθηματικά. Ωραία. Ολοκληρώνουμε τη διαδικασία. Γιώνουμε λοιπόν την ακτίνα του Θεού. Ερχόμαστε στο κέντρο του ναού. Χαιρετούμε τον ναό. Χαιρετούμε τις ιερίες, τις αδελφές, εδώ αδελφές ψυχές, τους πάντες. Άρα όλοι σας ευχαριστούμε. Προσήρετε. Ο Μιχαήλ δεν χρειάστηκε να έρθει, όπως κατάλαβες εμείς τον εκπροσωπήσαμε σήμερα. Αυτός κάνει κάτι μαζί ήμασταν που είχαμε πάει στο ναό του Αγίου Πνεύματος. Και λέει, έρχεται για λίγο και φεύγει γιατί έχει πολλή δουλειά, όπως καταλαβαίνεις. Και λέει, δεν πιστεύω να νομίζω ότι θα δείτε κανένα περιστέρι εδώ μέσα. Μέσα με κάτω. Γέλιο! Γιατί λέω, πώς ήρθαμε στο ναό του Αγίου Πνεύματος? Πριν κάνω το σεμινάριο του Αγίου Πνεύματος. Λέει, δεν πιστεύω να περιμένετε κανένα περιστέρι. Το γέλιο. Και σου λέει τώρα δεν χρειάζεται να κάνουμε εδώ. Ξέρεις τώρα, να έρθω με τα επίσημά μου. Εσύ με ξέρεις, μου λέει. Και εσύ τώρα πια με ξέρεις. Αφού εσείς εκπροσωπείτε, έχει ο πολεμιστής και ο δάσκαλος. Αυτός που κατάφερε να καθαρίσει το κάρμα και να γίνει δάσκαλος ο πολεμιστής. Αυτά είναι τα μπλε και τα κόκκινα και τα μόβ και τα ροζ χρώματα του ναού, που είναι περισσότερο η εκπλήρωση του ανθρώπινου σχεδίου. Μιας ψυχής που θυσιάζεται ουσιαστικά ενσαρκόμενη. Και τα καταφέρνουμε. Σου λέει, γίνατε εσείς τα σπαθιά. Πάρτε και ένα το τρίτο του Αγίου Πνεύματος που είναι το «Γεια σας», ξέρεις. Τεντώνουμε, αχ, τι ωραία που είναι. Είμαι όχι απλά δάσκαλος, κάνω το αγγελικό μου τώρα. Πώς δεν κάνω το διδακτορικό μου, κάνω το αγγελικό. Δεν σε πειράζει κανείς. Κι άμα πάει να σε πειράξει, ξεστρίβεις, δεν ασχολείσαι. Και λες, άσε με τώρα, δεν μπορώ. Έχω δουλειά. Ποια είναι η δουλειά? Αυτός μου. Αρκετά σας έδωσα. Έτσι είναι, ακριβώς όπως τα λέω. Τα 3 ξύφη πολύ στην υπερασπίδα πάνω. Και τα χορεύουμε φυσικά. Οπότε εδώ ολοκληρώνουμε και με τα χέρια μας ένα καίω. Τα χέρια μου καίνουν. Ωραία. Εγώ και όλα. Αφού σου έκανα εδώ πολύ πράγμα, πολύ πνευματικό χειρουργείο. Σου κάνω. Λοιπόν, και τώρα ερχόμαστε στο κέντρο. Χαιρετούμε λοιπόν εδώ στον πνευματικό αυτό και επιστημονικό χώρο, γιατί είναι πνευματικές επιστήμες του φωτός και τεχνολογίες. Κάτι μου θυμίζει η φίλη Χρυσού, ναι. Και αγαπημένη μου φίλη εδώ, Εφη. Και οι φίλες μας στο ναό. Χαιρετούμε και με μια εισπνοή κατεβαίνουμε στην 4η σφαίρα διάσταση. Εισπνοή, εκπνοή, δεν χρειάζεται να δουλέψουμε στο 4 αυτή τη φορά. Εισπνοή, εκπνοή, κατεβαίνουμε.
στο 3 που είναι η ζωή μας εδώ, από το τσάκρα της κορώνας, εισπνοή, εκπνοή, κατεβάζουμε το υπέροχο φως του Θεού μέσα από τα ενεργειακά μας κέντρα που είναι ήδη. Σε κάποια σημεία αποκρύπτεται τεχνικό μέρος των συνεδριών. Ό,τι μπορούμε και επιτρέπεται και χωρίς φυσικά να έχουμε πίσω, ξέρεις, να μας την πούν. Επιτρέπεται. Γιατί ξέρεις τι, φάγαμε ξύλο, θα δώσουμε. Κατάλαβες πως πάει τώρα για το ξύλο που δώσαμε. Εγώ το έχω πει. Όσο με πειράζετε, τόσο θα δίνει ο φως. Και αυτό που δίνω είναι τεράστιο με την παρέα μου μαζί. Οπότε δώσαμε λοιπόν την προσφορά μας. Αυτή ήταν η προσφορά στη Θεία Οικονομία, στη Θεία Χάρη, στον κόσμο, στο γίγνεσθε, για να ξαναεπιστρέψει λοιπόν στο φως. Και τώρα κάνουμε μια υπόκληση, ευχαριστούμε και πατάμε και ξυνασόμαστε από κάτω, ψηλά πάνω. Επιστροφή στα ενεργειακά μας κέντρα, επιστροφή από την τέταρτη διάσταση, με ηλικιώδη ταχύτητα, ξαναπάμε στο 5, χαιρετάμε, τσίλε από κάτω, και πάμε στο 6 που έχει μια ησυχία και είναι η ησυχία. Και αν θέλεις να ακούσεις τους ήχους του Θεού, τους ακούς. Εδώ είναι όχι απλά ήχοι των σφαιρών, εδώ έχει μέχρι τις χοροδίες, τα απίστευτα, αλλά μένουμε για λίγο να ηρεμήσουμε, να μένουμε σε αυτή τη σφαίρα για λίγο. Ακούω υπέροχη μουσική. Είδες? Πω και τραγουδάνε οι άγγελοι, το βλέπεις? Εκπληκτικό, Για μείνε λίγο, μείνε. Εντάξει, δεν περιγράφεται τώρα αυτό, αλλά το βιώνω. Και βλέπω, εσύ βλέπεις πόσο τεράστια είναι η ουρανή. Η βασιλεία των ουρανών είναι αυτή. Αυτή είναι η βασιλεία. Η βασιλεία είναι αυτή. Εδώ είναι η βασιλεία, στους αγγέλους που ψέλνουν. Και όλοι μας χαμογελάνε εδώ μεταξύ. Ναι. Βλέπω πύρινους. Βλέπω τον Ιωάννη. Τι λες τώρα? Ο Ιωάννης που έκανε την αποκάλυψη και εγώ την αποκωδικοποίησα. Θες να σου πω ότι και εγώ είδα τον Ιωάννη? Πες το. Μόλις μου το είπες, ήθελα να σου πω ότι νομίζω βλέπω τον Ιωάννη. Είναι πάνω σε ένας, πώς λέμε, θυσιαστήριο την Αγία Τράπεζα. Είναι πάνω σε μια χρυσή τράπεζα. Εννοώ κουμπάει. Και έχει κάτι σαν φτερά. Και ο πρόδρομος είναι. Και ο Ιωάννης, όλοι οι Ιωάννηδες είναι εδώ. Θεολόγος, ο πρόδρομος. Για λίγο παίρνουν τις μορφές των Αγίων, εκείνων των σκυθροπών που είχαν, ξέρεις, των τυραννισμένων, που ήταν απλοί άνθρωποι. Και τώρα ξαναπαίρνουν τη θεϊκή τους μορφή και είναι γύρω-γύρω από αυτό το θυσιαστήριο, όπως ξαναλέμε, λέγεται και η Αγία Τράπεζα. Είναι γύρω-γύρω. Εντάξει, βλέπουμε τον Χριστό που ζήτησες στην άλλη γωνία, στην τέταρτη γωνία, και ο Ηλίας δίπλα στον Χριστό είναι. Ιωάννης Πρόδρομος, Ιωάννης Θεολόγος. Τώρα τα λέω και θα λέω πώς το λέει έτσι, τόσο άντα έτσι. Δεν τα ξεπετάμε, εδώ υπάρχει υπερταπείνωση, υπερευχαριστία, αλλά βλέπω και έχουν τα χέρια από πάνω σε αυτό το βωμό. Είναι ένας μεγάλος βωμός. Αυτό το βωμό εμένα μου έχει δείξει, αλλά δεν κάνει να πω εδώ. Μου έχει δείξει, με έχει πάει εκεί πέρα. Εδώ είναι ο Λέων του Θεού που το φυλάει αυτό το βωμό. Είναι ο βωμός μπροστά στην πύλη του Παραδείσου. Ουσιαστικά είναι απ' έξω. Και όταν φέρει και ο Λέων του Θεού που το φυλάει με τα φτερά, μπαίνει ο Χριστός επάνω σε αυτό το βωμό. Και κρατάει το λόγο και το σκύπτρο που είναι το οφθαλμός του Θεού πάνω στο σκύπτρο. Έτσι πήρα τη μοίηση για το δεύτερο βιβλίο και μου έδωσε τα σύμβολα του εξωφύλου. Έτσι, εκείνο το σημείο. Αυτό είναι το σημείο. Απλά μου το μίκρινε λίγο γιατί ήταν τεραστίων διαστάσεων όταν τον είδα. Και αυτός και ο βωμός και ο Λέων Σφίνξ. Εδώ λοιπόν μπαίνουμε αυτή την ευλογία. Μας σηκώνουν το χέρι και μας ευλογώνουν. Μας στέλνουν μια φλόγα. Μας στέλνουν μια φλόγα στο κεφάλι, στο σώμα. Είναι μια φλόγα μένεις, γιατί εδώ σου λέει αν είσαι προσκεκλημένος ή όχι, αν είσαι ήδη έτοιμος για τη βασιλεία, όπως κατάλαβες, των ουρανών. Κοίταξε, εγώ ξέρω ότι θα γυρίσω πίσω, είμαι σίγουρη γι' αυτό. Και γιατί το ξέρω, θα γυρίσεις και εσύ εννοείται και όλα τα παιδιά. Ξέρω γιατί και θυσιασμένοι είμαστε και έχουμε δεχτεί τις θυσίες μας.
και γιατί δεν πειράζουμε και κανέναν, έτσι. Ήρθαμε να εκπληρώσουμε ένα έργο. Δεν το χρωστούσαμε περισσότερο. Εδώ μας δείχνει λοιπόν, μας καθαρίζει και λέει κάνει ο Ιωάννης, ο ένας οθολόγος. Κάνει σαν να λέει αχ, θες λίγο δουλίτσα μου λέει. Είμαι πειραχτήρι, τι να κάνω. Μας καθαρίζουν. Ανοίγουν οι πύλες. Τις βλέπεις, λέει, ανοιχτές είναι. Φυσικά είναι και ανοιχτές για εσάς. Ανοίγουν κανονικά οι πύλες. Είναι 2 τεράστιοι άγγελοι στις πύλες. Και λέει, ανοίγουν, αλλά δεν μπαίνουμε τώρα. Κατάλαβες? Είναι ανοιχτές. Καταρχήν το λιοντάρι δεν φυλάει καν την πύλη, γιατί εμείς είμαστε μπροστά. Δεν χρειάζεται να τη φυλάξει. Μας έδειξε όμως ότι δεν μπαίνεις, ούτε εμείς θα μπούμε έτσι. Αν μπούμε τώρα θα κάνουμε εκεί μέσα. Μια φορά πήγα κατευθείαν στο Θεό και με ρουφούσε μέσα. Και ήμουν σε ένα υπερβατικό διαλογισμό με μια ομάδα και είχε παγώσει το σώμα μου και δεν μπορούσα να γυρίσω πίσω. Και λέω, αν με ρουφήξει θα πεθάνει το σώμα μου κάτω, θα κάνω ανάληψη. Και φοβόμουν τόσο πολύ αυτό. Ήταν τρομακτική εμπειρία. Καταλαβαίνεις, ήταν η καρδιά του Θεού, και αυτό που επικαλούμαστε και αυτό που μας βοηθάει να κάνουμε την πνευματική μας εργασία. Καταλαβαίνεις. Και με τραβούσε μέσα τόσο πολύ, αλλά ήταν φοβερό. Λέω, όχι, δεν είμαι έτοιμη. Πρέπει να συνεχίσω να ζήσω. Και δεν μπορούσα να μπω στο σώμα μου. Και όλοι είχαν καθίσει και πίνανε τσάι και τρώγανε. Και εγώ δεν μπορούσα να γυρίσω πίσω. Δηλαδή δεν μπορούσα να μπω στο σώμα μου καλά. Φαντάζομαι πόσο αληθινή ήταν η εμπειρία. Και αυτοί κάναν χρόνια για να ζήσουν το παραμικρό. Και εγώ το έζησα με το που πήγα μαζί τους σε ένα διαλογισμό. Απλά δεν τους το είπα. Γιατί δεν έπρεπε. Λοιπόν, αυτή είναι η... Όχι, γιατί σκανδαλίζονται, λέει, μεταξύ τους. Αυτοί πλακώνονται μεταξύ τους. Δεν επιτρέπεται να λένε τις εμπειρίες τους. Για να μην ζηλεύουν, λέει. Και ένας από αυτούς μου όρμηξε. Φώναζε, έβριζε, έβγαζε αφού το στόμα. Έχω αυτή την εξορκιστική ενέργεια. Θα σου πω κάτι, όταν έχεις με τέτοια εμπειρία που μπορεί να έχουμε όλοι μας, έτσι. Ναι. Δηλαδή, μπορείς να το εξηγήσεις με λόγια αυτή. Όχι, εγώ όταν αυτή την ομάδα, εγώ πήγα, ήταν μια ομάδα ενός δασκάλου Ινδού. Πώς με μοιηθεί όλοι. Με ένα μεγάλο ο δάσκαλος αυτός. Είναι το μονοπάτι το ήχος και φως, πραγματικά. Αυτό το μονοπάτι του Χριστού. Απλά δεν έχει χαθεί ο τρόπος από άλλες σχολές. Είναι αυτό, ήχος και φως, σώμα, αίμα Χριστού κλπ. Κατάλαβες. Αυτό που γράφω στα βιβλία. Αυτοί κάναν χρόνια ταξίδια στην Ινδία, στο δάσκαλο, από εδώ από εκεί. Και εμένα ο δάσκαλος ήρθε και με πήρε από το χέρι και με πήγε κατευθείαν. Το καταλαβαίνεις. Πήγαμε μαζί, με πήρε από το χέρι. Αυτοί κάνουν χρόνια το διαλογισμό αυτό και δεν πάνε ποτέ. Δεν βλέπουν ποτέ το δάσκαλο. Και λέω ότι στο Δήμη το πει, γιατί θα πεθάνουν από τη στεναχώρια τους οι υπόλοιποι. Και εγώ το ζήσα με την πρώτη. Ωραία, ας καταγραφεί στα πρακτικά. Εδώ λοιπόν φτάσαμε στην καρδιά της εγώ είμαι παρουσία σου. Κατεβαίνουμε κάτω λοιπόν από εκεί, από το θυσιαστήριο. Ευχαριστούμε. Απλά δεν αντέχεται άλλο αυτή η ενέργεια, ούτε πρέπει να είμαστε εκεί άλλο. Ευχαριστούμε. Ζητούμε συγγνώμη για τα λάθη και τα σφάλματά μας και θα γίνουμε καλύτεροι. Απλά αυτό τους λέμε. Φωτίστε μας να κάνουμε το σωστό, να γράφουμε το σωστό, να πούμε το σωστό και να εκπληρώσουμε το έργο. Εγώ ζητάω μόνο ένα πράγμα. Θέλω απλά να μου δοθεί η διάθεση και η όρεξη να συνεχίσω αυτό το έργο. Γιατί λίγο έχω χάσει το έρισμα. Ξέρεις, βλέπω τους ανθρώπους γύρω μου και αυτά που έχω περάσει μαζί τους και λέω τώρα... Είναι σαν να θέλω να τα πάρω και να φύγω όλα, δικά μου. Απλά πρέπει να βρω ξανά τη χαρά, γιατί δεν έχω τρέλα με την οθόνη και την κάμερα. Αυτό. Θα μας δώσουν λοιπόν οι Άγιοι Πατέρες τη δύναμη, την ενέργεια, την όρεξη, την ελπίδα. Ευχαριστώ και σένα λοιπόν για την εμπειρία αυτή. Ευχαριστώ όλους τους Αγίους Πατέρες. Μου δείχνουν ότι είμαι σε καλό δρόμο και μέσα από τη Θεία Κοινωνία που κάνουμε και όλα. Θα κάνω ό,τι καλύτερο μπορώ κι εγώ. Και εσύ, Εύη, τι λες, τι θέλεις να πεις? Και εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ. Νιώθω ευλογημένη. Έτσι ακριβώς. Πήραμε, μας έδωσαν μεγάλη ευλογία, έτσι νιώθω.
Ναι, απλά χωρίς πολλά λόγια και χωρίς πολλά wow, ξέρεις. Εμείς είμαστε μια σχολή ταπεινή. Ακριβώς αυτό. Και γι' αυτό έχουμε. Οπότε ευχαριστούμε λοιπόν τον Φως, την καρδιά του Θεού, τον Πανδημιουργό, τον Χριστό, τον Μιχαήλ, τους αναλυθέντες διδασκάλους, όλους όσους συμμετείχαν, αγγέλους, αρχαγγέλους, ανώτερους αυτούς και ο ένας τον άλλον, εμείς και όλη την οικογένεια του Φωτός μας βοήθησε σε αυτό το υπέροχο ταξίδι. Οπότε εδώ γέγονε, γέννητο.